Κλείσε τα μάτια σου για ένα δευτερόλεπτο. Τώρα πέφτεις. Όχι στα όνειρα. Πραγματική πτώση. Προς τα κάτω. Και το έδαφος δεν εμφανίζεται. Πέφτεις εδώ και 2 ώρες και το έδαφος ακόμα δεν εμφανίζεται. Έξω το σκοτάδι είναι τόσο απόλυτο που η λέξη σκοτάδι δεν το περιγράφει πλέον καλά. Δεν είναι ότι δεν υπάρχει φως. Είναι ότι το φως δεν υπήρξε ποτέ εδώ. Η θερμοκρασία είναι μόλις πάνω από το 0. Το νερό που σε περιβάλλει ζυγίζει. Κυριολεκτικά ζυγίζει. Γιατί ολόκληρη η στήλη του ωκεανού από πάνω σου το μετατρέπει σε κάτι που συνθλίβει, συμπιέζει, διεισδύει. Δεν υπάρχει πάνω. Δεν υπάρχει κάτω που να μπορείς να δεις. Δεν υπάρχει κανένα σημείο αναφοράς. Μόνο η πτώση, το κρύο και μια πίεση που ισοδυναμεί με το να τοποθετούσε κάποιος το βάρος ενός ενήλικου αφρικανικού ελέφαντα πάνω σε κάθε τετραγωνικό εκατοστό του σώματός σου, ταυτόχρονα. Κι όμως, εκεί υπάρχει κάτι ζωντανό. Αυτό είναι που κανείς δεν σου λέει όταν μιλούν για τον βυθό του ωκεανού. Δεν σου λένε ότι στο πιο αφιλόξενο, πιο κρύο, πιο σκοτεινό, πιο συνθλιπτικό μέρος του πλανήτη Γη. Ένα μέρος όπου ένα σύγχρονο πυρηνικό υποβρύχιο θα κατέρεε σαν κουτάκι αναψυκτικού. Υπάρχει ζωή. Όχι μια σπάνια ζωή. Όχι ένα ζευγάρι ανθεκτικών βακτηρίων. Υπάρχουν οικοσυστήματα. Υπάρχουν θηρευτές. Υπάρχουν πλάσματα που έχουν λύσει το πρόβλημα της ύπαρξης σε συνθήκες που η φυσική μας λέει ότι είναι ασύμβατες με τη βιολογία. Επομένως το ερώτημα δεν είναι αν ζει κάτι εκεί κάτω. Το ερώτημα είναι τι ακριβώς αποφάσισε να μείνει. Καλώς ήρθατε στο βαθύτερο σημείο της Γης. Δεν είναι ο βυθός της θάλασσας, αν και πολλοί άνθρωποι τον μπερδεύουν. Ο βυθός της θάλασσας είναι άλλο πράγμα. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Κάτι που ανήκει σε μια ξεχωριστή κατηγορία γεωλογικής, βιολογικής και σχεδόν φιλοσοφικής πραγματικότητας. Είναι ένα μέρος που φέρει το όνομα ενός Έλληνα θεού των νεκρών και αν υπήρξε ποτέ ένα κατάλληλο όνομα για μια τοποθεσία σε αυτόν τον πλανήτη, είναι αυτό. Ακολουθήστε μας, διότι αυτό που θα βρούμε εκεί κάτω πρόκειται να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο κατανοείτε τη ζωή, τον πλανήτη και ίσως επίσης το σύμπαν. Πριν κατέβουμε, πρέπει να καταλάβουμε τι είναι ακριβώς αυτό που πρόκειται να εξερευνήσουμε. Διότι οι περισσότεροι από εμάς έχουμε μία νοητή εικόνα του ωκεανού που είναι ειλικρινά εσφαλμένη. Όταν κάποιος λέει «ο ωκεανός», αυτό που οι περισσότεροι οραματίζονται είναι γαλάζιο νερό, κύματα, ίσως ένας κοραλιογενής ύφαλος με πολύχρωμα ψάρια. Αυτή είναι η εφωτική ζώνη, το φωτισμένο στρώμα, τα πρώτα 200 μέτρα μιας στήλης νερού που κατά μέσο όρο έχει βάθος 3 χιλιόμετρα. Αυτή η ηλιόλουστη ζώνη που όλοι γνωρίζουμε αντιπροσωπεύει το 5% του συνολικού όγκου του ωκεανού. Το υπόλοιπο 95% είναι σκοτάδι. Η Helen Scales, ωκεανογράφος και συγγραφέας αρκετών βιβλίων για τη θαλάσσια βιολογία, το περιγράφει με αυτόν τον τρόπο. Αν αφήσεις μια γυάλινη μπίλια να πέσει από την επιφάνεια του ωκεανού, τα πρώτα 6 ή 7 λεπτά πέφτει μέσα από τη φωτισμένη ζώνη. Μετά εισέρχεται στη λυκόφως, αυτό που οι επιστήμονες ονομάζουν μεσοπελαγική ζώνη. Εκεί το φως γίνεται ανάμνηση. Και μετά, σε κάποιο σημείο γύρω στο 1 χιλιόμετρο βάθος, το φως εξαφανίζεται για πάντα. Η μπίλια συνεχίζει να πέφτει. Περνά από τη ζώνη του μεσονυχτίου, την αβυσσαία ζώνη, αποφεύγει υποθαλάσσια όρη που κανείς δεν έχει δει ποτέ. Και αν έχεις σταθερό χέρι, η μπίλια βυθίζεται σε μια τάφρο και χρειάζεται 6 ώρες για να αγγίξει τον πυθμένα. 6 ώρες πτώσης, μόνο για να φτάσεις κάτω. Υπάρχει κάτι ακόμα που αξίζει να υποθεί για αυτές τις 6 ώρες καθόδου, διότι δεν είναι 6 ώρες ομοιομορφίας. Κάθε στρώμα που διασχίζει αυτή η φανταστική μπίλια έχει φυσικές συνθήκες ριζικά διαφορετικές από το προηγούμενο. Στα πρώτα 200 μέτρα, το νερό έχει τη θερμοκρασία που επαρκεί για να συντηρήσει το μεγαλύτερο μέρος της γνωστής θαλάσσιας ζωής. Κυμαίνεται μεταξύ 15 και 28 βαθμών, ανάλογα με το γεωγραφικό πλάτος και την εποχή, και δέχεται αρκετή ηλιακή ενέργεια για να τροφοδοτήσει τη φωτοσύνθεση. Είναι ένας κόσμος ταραγμένος, με επιφανειακά ρεύματα, καταιγίδες που αναμειγνύουν τα στρώματα και έντονη βιολογική δραστηριότητα. Στη συνέχεια η θερμοκρασία αρχίζει να πέφτει απότομα. Το θερμοκλινές, η ζώνη όπου η θερμοκρασία μειώνεται ταχύτερα με το βάθος, λειτουργεί σαν ένας αόρατος τοίχος ανάμεσα στον ωκεανό της επιφάνειας
και στον βαθύ ωκεανό. Είναι ένα πραγματικό φυσικό εμπόδιο. Τα κρύα και πυκνά νερά του βάθους δεν ανεβαίνουν εύκολα και τα ζεστά νερά της επιφάνειας δεν κατεβαίνουν με ευκολία. Είναι δύο κόσμοι φυσικά διαχωρισμένοι από μια θερμοκρασιακή μετάβαση, η οποία σε ορισμένες περιοχές μπορεί να σημαίνει μια διαφορά 20 βαθμών σε μόλις 100 μέτρα κατακορύφου βάθους. Κάτω από το θερμοκλινές, το νερό σταθεροποιείται γύρω στους 2 με 4 βαθμούς Κελσίου και μένει εκεί. Ο πυθμένας των αβυσσαίων πεδιάδων και το εσωτερικό των ωκεάνιων τάφρων έχουν μια πρακτικά σταθερή θερμοκρασία, κοντά στους 2 βαθμούς, που δεν μεταβάλλεται με τις εποχές ούτε με τους κλιματικούς κύκλους της επιφάνειας. Είναι ένα μόνιμο, γεωλογικό κρύο που παραμένει ακριβώς έτσι για εκατομμύρια χρόνια. Ο πυθμένας του Ειρηνικού, του Ατλαντικού και του Ινδικού καλύπτεται στο μεγαλύτερο μέρος του από τις λεγόμενες αβυσσαίες πεδιάδες, εκτάσεις επίπεδης λάσπης που καλύπτουν περισσότερο από το μισό της γήινης επιφάνειας. Είναι τόσο αχανής που η Ευρασιατική στέπα, το μεγαλύτερο σύστημα λιβαδιών στον κόσμο που εκτείνεται από την Ουγγαρία έως την Κίνα, φαντάζει μικρή σε σύγκριση. Και ήδη σε αυτές τις πεδιάδες που μοιάζουν με το τέλος του κόσμου, ξεκινά η πραγματική κάθοδος προς κάτι βαθύτερο. Αλλά οι αβυσσαίες πεδιάδες δεν είναι απλώς επίπεδες. Η εικόνα ενός μονότονου και ομοιόμορφου θαλάσσιου πυθμένα είναι ένα άλλο από τα ψεύδη που κληρονομήσαμε επειδή δεν τον έχουμε δει απευθείας. Οι πεδιάδες διακόπτονται από υποθαλάσσια ηφαίστεια που ονομάζονται θαλάσσια όρη, ορισμένα τόσο ψηλά όσο το Κιλιμαντζάρο, που υψώνονται από τον πυθμένα στη μέση του πουθενά και φιλοξενούν δικά τους οικοσυστήματα πολύ διαφορετικά από εκείνα των πεδιάδων που τα περιβάλλουν. Υπάρχουν υποθαλάσσια φαράγγια των οποίων τα τυχώματα ξεπερνούν σε ύψος οποιοδήποτε επίγειο φαράγγι. Το Grand Canyon του Κολοράντο έχει τυχώματα ύψους περίπου 1.800 μέτρων. Το Grand Canyon των Μπαχάμας, ένα υποθαλάσσιο φαράγγι μπροστά από τα νησιά της Καραϊβικής, έχει τυχώματα 4.285 μέτρων. Το Grand Canyon των Μπαχάμας είναι περισσότερο από 2 φορές πιο βαθύ από το Grand Canyon και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν ακούσει ποτέ το όνομά του. Υπάρχουν επίσης ηφαίστεια λάσπης, μέρη, όπου το μεθάνιο και άλλα αέρια του υπεδάφους αναβλύζουν προς τα πάνω μέσα από το ίζημα, δημιουργώντας καμινάδες λάσπης. Και υποθαλάσσιες οροσειρές, τόσο μεγάλες, που κάνουν τις Άνδεις να μοιάζουν με τοπικό λόφο. Η Μεσοατλαντική ράχη, που διατρέχει τον Ατλαντικό από βορρά προς νότο για περισσότερα από 16.000 χιλιόμετρα, έχει κορυφές που σε ορισμένα σημεία υψώνονται 3 χιλιόμετρα πάνω από τον ωκεάνιο πυθμένα. Αν η στάθμη της θάλασσας έπεφτε αρκετά, θα ήταν η μακρύτερη και πιο εντυπωσιακή οροσειρά του πλανήτη. Οι ωκεάνιες τάφροι. Υπάρχουν 27 ωκεάνιες τάφροι στον πλανήτη μας. Οι περισσότερες βρίσκονται στον Ειρηνικό, ειδικά σε μια περιοχή που ονομάζεται δαχτυλίδι της φωτιάς. Αυτές οι τάφροι δεν είναι όλες ίδιες, ούτε είναι όλες απομονωμένες. Ορισμένες σχηματίζουν συνδεδεμένα συστήματα. Η τάφρος Τόγκα, στο νότιο Ειρηνικό, φτάνει τα 10.882 μέτρα, γεγονός που την καθιστά τη δεύτερη βαθύτερη στον κόσμο μετά της Μαριάνα. Η τάφρος Κέρμαντεκ, που την προεκτείνει προς τον νότο, φτάνει τα 10.047 μέτρα. Μαζί σχηματίζουν ένα αδαίο σύστημα μήκους άνω των 2.500 χιλιόμετρων, όπου οι ωκεάνιες πλάκες βυθίζονται προς το εσωτερικό της γης με ταχύτητα σχεδόν 20 εκατοστών το χρόνο, μία από τις ταχύτερες γνωστές. Ανάμεσα σε όλες αυτές, μία ξεχωρίζει όχι μόνο για το βάθος της, αλλά και για αυτό που αντιπροσωπεύει. Η τάφρος των Μαριανών βρίσκεται στον δυτικό Ειρηνικό, ανατολικά των νήσων Μαριάνα, κοντά στο Γκουάμ. Έχει μήκος πάνω από 2.500 χιλιόμετρα, γεγονός που την καθιστά μακρύτερη από την απόσταση μεταξύ Μαδρίτης και Μόσχας. Το πλάτος της κυμαίνεται μεταξύ 60 και 80 χιλιόμετρων στο μεγαλύτερο μέρος της διαδρομής της. Και το βαθύτερο σημείο της, το μέρος που είναι γνωστό ως η άβυσσος του Challenger ή Challenger Deep, φτάνει τα 10.984 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Αυτό πρέπει να το οπτικοποιήσουμε. Αν παίρναμε το όρος Everest, την ψηλότερη κορυφή της γης, με τα 8.849 μέτρα της πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, και το βυθίζαμε στην άβυσσο του Challenger,
Η κορυφή του θα παρέμενε βυθισμένη κάτω από περισσότερα από 2 χιλιόμετρα νερού. 2 χιλιόμετρα ωκεανού πάνω από το Everest. Και ακόμα δεν θα είχαμε φτάσει στον πυθμένα. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος να το σκεφτούμε. Αν αδειάζατε εντελώς τη Μεσόγειο και τη χρησιμοποιούσατε ως δοχείο, δεν θα ήταν αρκετά βαθιά για να χωρέσει την άβυσσο του Challenger. Η Μεσόγειος, στο βαθύτερο σημείο της, έχει περίπου 5.270 μέτρα. Θα της έλειπαν σχεδόν 6 χιλιόμετρα. Για όσους προτιμούν πιο καθημερινές αναφορές, αν παίρναμε το ψηλότερο κτίριο στον κόσμο, το Burj Khalifa στο Ντουμπάι, με τα 828 μέτρα ύψος του, και το στιβάζαμε 13 φορές κάθετα, θα χρειαζόμασταν ακόμα άλλο 1,5 επιπλέον χιλιόμετρο για να φτάσουμε στον πυθμένα της αβύσσου. Η πίεση σε εκείνο το σημείο είναι περίπου 1086 μπαρ, πράγμα που ισοδυναμεί με περισσότερο από 1000 φορές την ατμοσφαιρική πίεση που νιώθουμε στην επιφάνεια. Με άλλα λόγια, αν ένας άνθρωπος χωρίς προστασία έφτανε σε αυτά τα βάθη, οι πνεύμονες θα συμπιέζονταν στο μέγεθος μιας γροθιάς. Οι κοιλότητες των παραρρήνιων κόλπων θα κατέρεαν. Τα οστά, που είναι πορόδι και έχουν μικροσκοπικούς θαλάμους αέρα στο εσωτερικό τους, θα ενέδιδαν σε αυτά τα αδύναμα σημεία. Το σώμα, δομικά, θα έπαβε να είναι σώμα σε δευτερόλεπτα. Και παρόλα αυτά, κάτι ζει εκεί. Η αδαία ζώνη, ονομασμένη έτσι προς τιμήν του Άδη, του Έλληνα θεού του κάτω κόσμου, ξεκινά στα 6.000 μέτρα βάθος και κατεβαίνει μέχρι τον πυθμένα κάθε τάφρου. Υπάρχουν πράγματα που τη διαφοροποιούν ριζικά από οτιδήποτε βρίσκεται από πάνω. Η πίεση φυσικά, αλλά και κάτι που λίγοι άνθρωποι λαμβάνουν υπόψη: ο χρόνος. Ο γεωλογικός χρόνος που είχε η ζωή στη διάθεσή της για να προσαρμοστεί σε αυτές τις συνθήκες είναι τεράστιος. Οι ωκεάνιες τάφροι υπάρχουν στη σημερινή τους μορφή εδώ και δεκάδες εκατομμύρια χρόνια. Η τάφρος των Μαριανών είναι ιδιαίτερα αρχαία. Εκτιμάται ότι άρχισε να σχηματίζεται πριν από 40 έως 50 εκατομμύρια χρόνια, όταν η κίνηση των τεκτονικών πλακών άρχισε να δημιουργεί τη σημερινή γεωμετρία του Δυτικού Ειρηνικού. 40 εκατομμύρια χρόνια σταθερής πίεσης, σταθερού σκοταδιού και σταθερού κρύου. 40 εκατομμύρια χρόνια εξέλιξης σε συνθήκες που τίποτα στην επιφάνεια της γης δεν βιώνει. Είναι χρόνος υπεραρκετός για να παραχθούν βιολογικές λύσεις εντελώς διαφορετικές από οτιδήποτε άλλο γνωρίζουμε. Αυτό που θα βρούμε σε αυτόν τον κόσμο δεν πρόκειται μόνο να μας εκπλήξει. Πρόκειται να μας αναγκάσει να επανεξετάσουμε ερωτήματα που πιστεύαμε ότι είχαν απαντηθεί. Ερωτήματα για τα όρια της ζωής, για τις απαρχές της βιολογίας, για το αν είμαστε πράγματι μόνοι στο σύμπαν. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, πρέπει να διηγηθούμε πώς καταλήξαμε να γνωρίζουμε ότι υπάρχει κάτι εκεί κάτω. Και αυτή η ιστορία είναι από μόνη της μία από τις πιο ενδιαφέρουσες που έχει να προσφέρει η επιστήμη. Κατά το μεγαλύτερο μέρος του 19ου αιώνα, η επίσημη απάντηση της επιστήμης στο ερώτημα «Τι υπάρχει στον βυθό του ωκεανού» ήταν απλή και κατηγορηματική. Τίποτα, όχι ως εικασία, όχι ως προσωρινή υπόθεση, ως επιστημονική διαπίστωση, υποστηριζόμενη από τον θεσμό και τη φήμη του ανθρώπου που την πρότεινε. Ο υπεύθυνος ονομαζόταν Edward Forbes, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου, μέλος της Royal Society της Μεγάλης Βρετανίας, ένας από τους πιο σεβαστούς επιστήμονες της εποχής του. Ο Forbes ήταν αυτό που σήμερα θα λέγαμε μια ακαδημαϊκή διασημότητα. Ευφυής, δικτυωμένος, με χάρισμα στον δημόσιο λόγο και αρκετή διανοητική ενέργεια ώστε να κυριαρχεί σε ένα ολόκληρο πεδίο. Τόσο πολύ του άρεσε η εργασία με δίχτυα βυθού στον ωκεανό που έγραψε ένα τραγούδι γι' αυτό. Ένα τραγούδι αφιερωμένο στο ρίξιμο των δικτυών στη θάλασσα. Έτσι ήταν ο Forbes. Το 1841 επιβιβάστηκε σε μια αποστολή 18 μηνών στη Μεσόγειο θάλασσα. Στόχος του ήταν να καταλάβει πώς κατανέμεται η θαλάσσια ζωή σε διαφορετικά βάθη. Έσερνε δίχτυα, συνέλεγε δείγματα, παρατηρούσε. Και αυτό που βρήκε, ή μάλλον αυτό που δεν βρήκε, τον οδήγησε να διατυπώσει μια θεωρία που θα σημάδευε την ωκεανογραφία για δεκαετίες. Από τα 300 οργιές βάθος, περίπου 550 μέτρα. Και μετά, ο ωκεανός ήταν αζωικός. Χωρίς ζωή. Μια νεκρή ζώνη. Ένα βιολογικό κενό. Το πρόβλημα ήταν ότι ο Forbes είχε δίκιο στο ότι τα δίχτυα του ανέβαιναν σχεδόν άδεια.
Αυτό που δεν γνώριζε ήταν ότι η Ανατολική Μεσόγειος, όπου εργαζόταν, είναι ακριβώς μία από τις πιο φτωχές θάλασσες σε βαθιά βιοποικιλότητα που υπάρχουν και ότι ο εξοπλισμός του ήταν ελλειπής. Το δίχτυ είχε πολύ μικρό στόμιο, βούλωνε με το ίζημα και οι περισσότεροι οργανισμοί απλώς διέφευγαν ή καταστρέφονταν κατά την ανάσυρση. Αλλά ο Forbes ήταν ο Forbes και η θεωρία του δημοσιεύτηκε. Συζητήθηκε και έγινε αποδεκτή με μια εκπληκτική ταχύτητα. Διότι είχε διαισθητική λογική. Κάτω δεν υπάρχει φως. Η πίεση συνθλίβει τα πάντα. Δεν υπάρχει οξυγόνο. Δεν υπάρχει ανεκτή θερμοκρασία. Φυσικά και δεν υπάρχει ζωή. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι είχε κάνει εντελώς λάθος. Ήδη το 1818 ο πολικός εξερευνητής Sir John Ross είχε ανασύρει σκουλίκια και αστερίες από τα βάθη του κόλπου Μπάφιν. Ο Νορβηγός Μάικελ Σάρς και ο γιος του Γκέοργ Γκόσιαν Σάρς είχαν βρει 19 είδη σε νερά που θεωρητικά έπρεπε να είναι άδεια, συμπεριλαμβανομένου ενός κρινοειδούς, ενός ζώου που θεωρούνταν εξαφανισμένο εδώ και 100 εκατομμύρια χρόνια και που εμφανιζόταν ζωντανό και δραστήριο από τα 300 οργιές βάθος. Ένα κομμένο τηλεγραφικό καλώδιο που ανασύρθηκε από τις 1200 οργιές ανοιχτά της Σαρδινίας ήταν καλυμμένο με κοράλια, μύδια, αστερίες και σαλιγκάρια. Ζώα που είχαν απικήσει το καλώδιο σαν να ήταν ύφαλος. Κάθε φορά που εμφανίζονταν αποδείξεις, η επιστημονική κοινότητα τις αγνοούσε ή τις απέρριπτε. Οι καταγραφές του Ross ήταν ανακριβείς. Ορισμένα δείγματα του James Clark Ross, του ανιψιού, είχαν φαγωθεί από τη γάτα του πλοίου. Ναι, τη γάτα του πλοίου. Οι Σάρς ήταν Νορβηγοί και η Νορβηγία δεν ήταν ακριβώς το κέντρο της ευρωπαϊκής επιστημονικής ισχύως. Η αζωική θεωρία επέζησε όλων των διαψεύσεων για χρόνια. Όχι επειδή ήταν σωστή, αλλά επειδή προερχόταν από κάποιον σημαντικό. Αυτό έχει ένα δίδαγμα που πηγαίνει πέρα από την ωκεανογραφία. Οι λανθασμένες ιδέες δεν επιβιώνουν επειδή είναι πιστικές. Επιβιώνουν επειδή τις υπερασπίζονται άτομα με θεσμική ισχύ. Και μερικές φορές χρειάζονται ολόκληρες γενιές ερευνητών που συγκεντρώνουν υπομονετικά στοιχεία για να τις καταρρίψουν. Σε αυτή την περίπτωση, η οριστική ήττα της αζωικής θεωρίας απέτησε ένα πλοίο, 3,5 χρόνια ναυσιπλοείας γύρω από τον κόσμο και ένα από τα πιο φιλόδοξα επιστημονικά έργα του 19ου αιώνα. Αλλά αυτή η ιστορία αξίζει να διηγηθεί αργά. Τον Δεκέμβριο του 1872, ένα βρετανικό πολεμικό πλοίο ονόματι HMS Challenger απέπλευσε από το λιμάνι του Portsmouth με επιστημονική αποστολή. Έφερε 17 εγκατεστημένα κανόνια. Τα είχαν αφαιρέσει όλα για να δημιουργήσουν χώρο για εργαστήρια, δεξαμενές δειγμάτων, μικροσκόπια και χιλιάδες μέτρα σχοινιού από κάναβη για ελιγμούς ανάσυρσης. Ήταν ένα πολεμικό σκάφος μετατραμμένο σε πλωτό εργαστήριο και ο στόχος του ήταν να απαντήσει σε ένα μόνο ερώτημα: τι υπάρχει στον βυθό του ωκεανού? Ο επιστήμονας που ηγούνταν της αποστολής ονομαζόταν Charles Wyville Thomson, διανοητικός διάδοχος του αποθανόντος Forbes, αν και με συμπεράσματα ριζικά διαφορετικά για το τι θα μπορούσε να βρεθεί στην Άβυσσο. Ο Τόμσον είχε την αντίθετη θεωρία από τον προκάτοχό του. Πίστευε ότι ο βυθός ήταν γεμάτος ζωή. Απλώς χρειαζόταν να το αποδείξει. Το Challenger ταξίδεψε για 3,5 χρόνια. Διένυσε σχεδόν 70.000 ναυτικά μίλια, το ισοδύναμο του να κάνει 3 φορές τον γύρο της γης στον Ισημερινό. Διέσχισε τον Ατλαντικό, τον Ειρηνικό και τον Ινδικό. Εισήλθε στα ανταρκτικά ύδατα. Πήρε μετρήσεις θερμοκρασίας, πίεσης και αλατότητας. Έσυρε δίχτυα σε εκατοντάδες διαφορετικά σημεία. Και κάθε φορά που τα δίχτυα επέστρεφαν στην επιφάνεια, έρχονταν γεμάτα. Γεμάτα από πράγματα που κανείς δεν είχε ξαναδεί. Μέδουσες που έλαμπαν με δικό τους φως στο απόλυτο σκοτάδι. Κατακόκκινοι αστερίες με βραχίονες που τυλίγονταν σαν σπήρες. Ολοθούρια που έμοιαζαν κολλημένα στον πυθμένα, σαν μικρά χλωμά γουρούνια. Σκουλίκια που έλαμπαν σαν πολύτιμη λίθη. Γυάλινοι σπόγγοι τόσο τέλειοι στη δομή τους που οι σκελετοί τους από πυρίτιο μπορούσαν να μεταδώσουν το φως με αποτελεσματικότητα συγκρίσιμη με τις οπτικές ίνες. Η λάσπη του βυθού, όταν εξεταζόταν κάτω από το μικροσκόπιο, ήταν ζωντανή. Εκατομμύρια τρυματοφόρα, μονοκύτταροι οργανισμοί με κελύφη που έμοιαζαν με μπαλόνια, κόμματα, τροχούς, αστέρια. Το σκοτάδι φλεγόταν σε βιολογικά πυροτεχνήματα. Ο Τόμσον έγραψε στο ημερολόγιο του: σε ορισμένα μέρη,
Σχεδόν όλα όσα βγάζαμε φαινόταν να εκπέμπουν φως. Ακόμα και η λάσπη έλαμπε. Η αποστολή του Challenger μέτρησε επίσης το βάθος του ωκεανού με συστηματικό τρόπο για πρώτη φορά. Διαπίστωσαν ότι ο Ατλαντικός έχει μία υποθαλάσσια οροσειρά στο κέντρο του, αυτό που σήμερα γνωρίζουμε ως Μεσοατλαντική ράχη, και ότι τα μέγιστα βάθη του Ειρηνικού ξεπερνούσαν οτιδήποτε είχε μετρηθεί προηγουμένως. Στον Ειρηνικό ωκεανό, κοντά στις νήσους Μαριάνα, πήραν μία μέτρηση 8.185 μέτρων. Δεν ήταν το βαθύτερο σημείο, αλλά ήταν αρκετό για να καταλάβουν ότι η Άβυσσος ήταν πραγματική, τεράστια και κατοικημένη. Η τελική έκθεση της αποστολής κατέλαβε 50 τόμους. Περιέγραφε περισσότερα από 4.600 νέα είδη. Έθεσε τις βάσεις για αυτό που σήμερα είναι η σύγχρονη ωκεανογραφία και έθαψε οριστικά την αζωική θεωρία του Forbes, αν και ο ίδιος ο Forbes ήταν ήδη νεκρός εδώ και 2 δεκαετίες μέχρι τότε. Υπάρχει κάτι ανατριχιαστικό και όμορφο σε αυτή την εικόνα. Η αλήθεια που φτάνει πολύ αργά για να αντιμετωπίσει εκείνον που διέδωσε το λάθος, αλλά φτάνει με μια δύναμη τόσο συντριπτική που κανένας θεσμός δεν μπορούσε να την αγνοήσει. Το HMS Challenger βρήκε ζωή, αλλά δεν βρήκε το βαθύτερο σημείο. Αυτή η ανακάλυψη θα ερχόταν πολύ αργότερα και θα έδινε το όνομά της στην Άβυσσο που σήμερα γνωρίζουμε ως το βαθύτερο μέρος της γης. Η τάφρος των Μαριανών δεν υπήρχε πάντα. Αυτό φαίνεται προφανές, αλλά έχει σημασία να καταλάβουμε γιατί υπάρχει. Διότι η απάντηση αποκαλύπτει κάτι για τη δυναμική και βίαιη φύση του πλανήτη που κατοικούμε. Ο πυθμένας του ωκεανού δεν είναι ένα στατικό αντικείμενο. Δεν είναι απλώς ο πάτος μιας γιγάντιας μπανιέρας που βρίσκεται εκεί από τότε που σχηματίστηκε η γη. Είναι το αποτέλεσμα μιας συνεχούς, βίαιης, γεωλογικής διαδικασίας, η οποία λειτουργεί σε χρονικές κλίμακες που ο ανθρώπινος νους δεν μπορεί να συλλάβει διαισθητικά, αλλά που όταν εξηγείται φαντάζει σχεδόν τρομακτική. Η επιφάνεια της γης είναι χωρισμένη σε τμήματα βράχου που ονομάζονται τεκτονικές πλάκες. Υπάρχουν 7 κύριες πλάκες και αρκετές δευτερεύουσες και όλες κινούνται. Αργά, αλλά κινούνται. Κάποιες χρονιές προχωρούν λιγότερο από 1 εκατοστό, άλλες χρονιές 2 ή 3. Σε εκατομμύρια χρόνια, αυτές οι συσσωρευμένες μετατοπίσεις άνοιξαν ωκεανούς, έκλεισαν θάλασσες, σύγκρουσαν υπήρους και έχτισαν οροσειρές. Η τάφρος των Μαριανών υπάρχει επειδή η πλάκα του Ειρηνικού, μία από τις μεγαλύτερες και αρχαιότερες του πλανήτη, βυθίζεται κάτω από την πλάκα των Μαριανών. Όχι μεταφορικά, φυσικά. Η πλάκα του Ειρηνικού είναι πιο πυκνή και επομένως πιο βαριά από την πλάκα των Μαριανών. Έτσι, στο σημείο όπου οι δύο συναντώνται, ο Ειρηνικός βυθίζεται, μπαίνει από κάτω και καθώς βυθίζεται, παρασύρει μαζί του τον πυθμένα του ωκεανού, δημιουργώντας μια τεράστια κοιλότητα σε σχήμα V. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται υποβύθιση και παράγει 2 πράγματα. Πρώτον, την ίδια την τάφρο, επειδή η πλάκα που βυθίζεται παρασύρει μαζί της τον θαλάσσιο πυθμένα σχηματίζοντας μια όλο και πιο βαθιά ουλή. Δεύτερον, ηφαίστεια και νησιά. Καθώς η πλάκα του Ειρηνικού κατεβαίνει προς τον μανδύα της γης, η θερμότητα και η πίεση λιώνουν τον βράχο, ο οποίος ανεβαίνει ως μάγμα και εκρήγνεται στην επιφάνεια σχηματίζοντας τις αλυσίδες ηφαιστειακών νησιών που περιβάλλουν την τάφρο. Τα ίδια τα νησιά Μαριάνα, συμπεριλαμβανομένου του Γκουάμ, είναι το αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας. Η τάφρος λοιπόν είναι μια ενεργή πληγή στον πλανήτη. Δεν είναι ένα γεωλογικό κατάλοιπο. Είναι δυναμική. Αυτή τη στιγμή, ενώ διαβάζετε αυτό, η πλάκα του Ειρηνικού βυθίζεται, η τάφρος κινείται, ο πυθμένας του κόσμου είναι ασταθής, συμπιέζεται και προκαλεί σεισμούς σε τακτική βάση. Αν εξισώναμε την κλίμακα της διαδικασίας με κάτι ανθρώπινο, θα ήταν σαν να παρατηρούμε 2 φορτηγά να συγκρούονται σε εξαιρετικά αργή κίνηση για 100 εκατομμύρια χρόνια. Και στον πυθμένα αυτής της ενεργής ουλής, στο χαμηλότερο σημείο όλης αυτής της γεωλογικής δυναμικής, βρίσκεται η Άβυσσος του Challenger. Το 2015, μια ομάδα επιστημόνων από το Ωκεανογραφικό Ινστιτούτο Scripps του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνια πήρε μια απόφαση που φαίνεται εκ πρώτης όψεως παράλογη. Ήθελαν να μάθουν πώς ακουγόταν το βαθύτερο μέρος της γης. Κατασκεύασαν ένα υδρόφωνο ικανό να αντέξει την ακραία πίεση, το εγκλώβησαν σε τιτάνιο και το άφησαν να πέσει προς τον πυθμένα. Χρειάστηκε ώρες για να φτάσει.
και οι ηχογραφήσεις που ανέκτησαν ανεβάζοντάς το είναι, χωρίς υπερβολή, ανατριχιαστικές. Η άβυσσος του Challenger δεν είναι σιωπηλή. Είναι το ακριβώς αντίθετο. Τα τυχώματα της Τάφρου λειτουργούν σαν ένας γιγάντιος θάλαμος αντίχησης. Ο ήχος ταξιδεύει πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο μακριά στο νερό παρά στον αέρα. Και το σχήμα της Τάφρου τον συγκεντρώνει, τον ενισχύει και τον διοχετεύει προς τα μέσα. Το υδρόφωνο κατέγραψε το τρίξιμο των τεκτονικών πλακών που τρίβονται μεταξύ τους. Έναν ήχο που οι επιστήμονες περιγράφουν ως έναν υπόκοφο και συνεχή συρριγμό, σαν εκατομμύρια τόνοι βράχου να συμπιέζονται. Κατέγραψε τους βαθείς στεναγμούς των φαλενών που ταξιδεύουν προς τα κάτω από χιλιάδες μέτρα ψηλά. Και μετά κατέγραψε κάτι που κανείς δεν περίμενε, τον ήχο των καιρικών συνθήκων. Στην ηχογράφηση υπήρχε θόρυβος από τυφώνες κατηγορίας 4 που έπληταν την επιφάνεια του ωκεανού. Σε βάθος σχεδόν 11 χιλιόμετρων, εντελώς αποκομμένοι από τον ουρανό, μπορούσαν να ακουστούν οι καταιγίδες από πάνω. Οι δονήσεις των ανέμων και των κυμάτων ταξιδεύουν μέσα από το νερό με τη μορφή κυμάτων πίεσης και κατεβαίνουν χιλιόμετρα μέχρι να φτάσουν στον πυθμένα. Ο χρόνος που χρειάζεται ο ήχος για να κάνει αυτό το ταξίδι από την επιφάνεια μέχρι την άβυσσο είναι περίπου 7 δευτερόλεπτα. 7 δευτερόλεπτα ταξιδιού για να φτάσει η ηχό ενός τυφώνα στο βαθύτερο σημείο της γης. Ο κόσμος δεν είναι χωρισμένος σε αδιαπέραστα στρώματα. Όλα είναι συνδεδεμένα, με τρόπους που μόλις αρχίζουμε να κατανοούμε. Ήταν 23 Ιανουαρίου του 1960. Ο κόσμος βρισκόταν στην κορύφωση του ψυχρού πολέμου. Ο πρώτος τεχνητός δορυφόρος βρισκόταν σε τροχιά μόλις 3 χρόνια. Το τσιπ πυρητίου είχε μόλις κατοχυρωθεί με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Οι υπολογιστές καταλάμβαναν ολόκληρα δωμάτια και κανείς δεν είχε πατήσει ακόμα στη σελήνη. Και 2 άνδρες αποφάσισαν να κατέβουν στο βαθύτερο μέρος της γης. Τα ονόματά τους ήταν Jacques Piccard και Don Walsh. Ο Piccard ήταν Ελβετός, γιος του Auguste Piccard, ενός φυσικού διάσημου για τις αναβάσεις του στη στρατόσφαιρα με αερόστατο και για τις θεωρίες του σχετικά με τον σχεδιασμό βαθυσκαφών. Ο Don Walsh ήταν υποπλοίαρχος του ναυτικού των Ηνωμένων Πολιτειών, ένας άνδρας 30 ετών με το σθένος που χρειαζόταν για να μπει σε μια ατσάλινη σφαίρα και να αφαιθεί να πέσει για 5 ώρες προς τον βυθό του ωκεανού σε μια μηχανή που κανείς δεν είχε πάει τόσο βαθιά πριν. Το όχημα ονομαζόταν Trieste. Ήταν ένα βαθυσκάφος, όχι ένα υποβρύχιο. Η διαφορά είναι σημαντική. Τα υποβρύχια λειτουργούν με κινητήρες και μπορούν να κινούνται ελεύθερα. Ένα βαθυσκάφος κατεβαίνει και ανεβαίνει, ουσιαστικά λόγω βαρύτητας και άνωσης. Το Trieste ήταν σχεδιασμένο από τον Auguste Piccard και έμοιαζε περισσότερο με υποβρύχιο πηδαλιουχούμενο παρά με οτιδήποτε άλλο. Πάνω, μια τεράστια μεταλλική δεξαμενή γεμάτη με βενζίνη που ζυγίζει λιγότερο από το νερό, παρέχοντας την απαραίτητη άνοση, και από κάτω, στερεωμένη στη δεξαμενή, μια ατσάλινη σφαίρα με τυχώματα πάχους σχεδόν 12 εκατοστών όπου ταξίδευαν οι 2 επιβάτες. Ήταν άβολο, ήταν θορυβώδες, ήταν κρύο και ήταν ο μόνος τρόπος που υπήρχε το 1960 για να φτάσει κανείς στον πυθμένα της αβύσσου του Challenger. Η κάθοδος ξεκίνησε στις 8:23 το πρωί και διήρκεσε 4 ώρες και 48 λεπτά. 5 ώρες πτώσης μέσα από απόλυτο σκοτάδι, με τη θερμοκρασία να πέφτει σταδιακά και τον ήχο του μετάλλου που συμπιεζόταν γύρω τους. Η κρότη των πριτσινιών, ο υπόκοφος στεναγμός του χάλιβα υποπίεση. Ο Walsh περιέγραψε αργότερα ότι κάθε ήχος σε εκείνη την καμπίνα, όσο μικρός κι αν ήταν, ακουγόταν σαν να ήταν το προήμιο για το τέλος. Διότι αν κάτι πήγαινε στραβά, δεν υπήρχε δυνατότητα διάσωσης. Δεν υπήρχε τρόπος να ανέβουν γρήγορα. Δεν υπήρχε τρόπος να ζητήσουν βοήθεια. Ήταν εντελώς μόνοι, πιο μόνοι από όσο είχε υπάρξει ποτέ οποιοσδήποτε άνθρωπος, σε βάθη όπου κανένα ραδιοφωνικό σήμα δεν μπορούσε να διεισδύσει. Στα 9.000 μέτρα βάθος άκουσαν ένα κρακ, δυνατό, ξαφνικό. Μια υπόκοφη έκρηξη που αντίχησε σε όλη την καμπίνα. Ο Walsh και ο Piccard κοιτάχτηκαν. Ένα από τα παράθυρα από πλεξιγκλάς του εξωτερικού προθαλάμου, όχι το κύριο παράθυρο παρατήρησης, αλλά ένα δευτερεύον στον θάλαμο εισόδου, είχε ραγίσει υπό την πίεση. Δεν είχε καταρρεύσει εντελώς, δεν είχε ενδώσει, αλλά είχε σπάσει. Αποφάσισαν να συνεχίσουν.
Στις 13:06 το Τριέστ άγγιξε τον πυθμένα της αβύσσου του Challenger. Σηκώθηκε ένα σύννεφο ειζήματος που είχε παραμείνει ακίνητο πιθανώς για αιώνες. Ο Walsh κοίταξε από το παράθυρο και είδε τον πυθμένα. Λευκός, επίπεδος, καλυμμένος από αυτή τη σκόνη διατόμων και οργανικών σωματιδίων που πέφτουν για χιλιετίες από την επιφάνεια. Και μέσα στο οπτικό πεδίο του παραθύρου, κολυμπώντας με ηρεμία ανάμεσα σε αυτό το ταραγμένο ίζημα, υπήρχε ένα ψάρι. Ένα ψάρι, σε βάθος σχεδόν 11 χιλιόμετρων. Ο Walsh το αναγνώρισε ως γλώσσα. Οι μεταγενέστεροι ερευνητές έχουν συζητήσει αυτή την αναγνώριση, με ορισμένους να υποστηρίζουν ότι θα μπορούσε να ήταν ένα ολοθούριο με πεπλατισμένο σχήμα, αλλά το ουσιαστικό σημείο παραμένει. Υπήρχε κάτι ζωντανό εκεί. Ζώα στο βαθύτερο σημείο του πλανήτη. Παρέμειναν στον βυθό 20 λεπτά. Μετά άφησαν το έρμα σιδήρου που τους κρατούσε στον πυθμένα και άρχισαν την αργή ανάδυση. Χρειάστηκαν 3 ώρες και 15 λεπτά για να επιστρέψουν στην επιφάνεια. Όταν βγήκαν από το Τριέστ στον φρέσκο αέρα του Ειρηνικού, ο Walsh είπε κάτι που καταγράφηκε αλλά σπάνια αναφέρεται. «Ο ωκεανός κέρδισε σήμερα». Το είπε χωρίς ηρωνία. Το είπε ως αναγνώριση ότι είχαν βρεθεί σε μια περιοχή που δεν τους ανήκε και ότι είχαν το προνόμιο να τη δουν για λίγο πριν αναγκαστούν να φύγουν. Δεν υπήρξε δεύτερη ανθρώπινη επίσκεψη στην άβυσσο του Challenger για 52 χρόνια. Η επόμενη φορά που ένας άνθρωπος θα κατέβαινε σε εκείνο το σημείο θα ήταν το 2012, με ένα υποβρύχιο κατασκευασμένο ειδικά για αυτή την αποστολή από τον σκηνοθέτη James Cameron. Αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό, πρέπει να μιλήσουμε για το τι πραγματικά ζει εκεί κάτω, διότι αποδείχθηκε ότι είναι πολύ πιο παράξενο από ότι ο Walsh και ο Pickard θα μπορούσαν να φανταστούν. Αν σου έλεγαν ότι ο υπέρτατος θηρευτής του βαθύτερου σημείου της γης, ο απόλυτος βασιλιάς της αβύσσου του Challenger, είναι ένα ψάρι με ακίνδυνη εμφάνιση που μοιάζει περισσότερο με βρεγμένο μαντίλι παρά με ζώο, πιθανότατα δεν θα το πίστευες. Κι όμως, το ψεουντολίπαρις Σουιρέι, γνωστό λαϊκά ως ψάρι σαλιγκάρι ή snailfish, βιντεοσκοπήθηκε για πρώτη φορά στο φυσικό του περιβάλλον σε βάθη ρεκόρ το 2017, όταν μια ομάδα Ιαπώνων και Βρετανών ερευνητών από το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αυστραλίας και το Πανεπιστήμιο του Νιούκασλ κατέγραψε εικόνες σε βάθος 7.966 μέτρων στην Τάφρο των Μαριανών. Ήταν το βαθύτερο ψάρι που είχε καταγραφεί ποτέ σε κάμερα μέχρι εκείνη τη στιγμή. Το 2023, επιστήμονες από το Ερευνητικό Ινστιτούτο του Ενιδρίου του Monterey Bay κατάφεραν να βιντεοσκοπήσουν ένα άλλο δείγμα στα 8.336 μέτρα, θέτοντας το νέο ρεκόρ. Το ψάρι σαλιγκάρι δεν έχει λέπια. Ο σκελετός του είναι ελάχιστα ανεπτυγμένος, με οστά τόσο λεπτά που είναι σχεδόν διαφανή. Το κρανίο του είναι κυριολεκτικά ατελές, αφήνοντας τμήματα του εγκεφάλου εκτεθειμένα απευθείας κάτω από το γελατινώδες δέρμα. Επειδή το πλήρες κλείσιμο της κρανιακής κοιλότητας υπό αυτή την πίεση θα σήμαινε τη συμπίεση του εγκεφαλικού ιστού σε εσωτερικά σημεία πίεσης που θα το σκότωναν. Το δέρμα είναι ημιδιαφανές και στερείται εντελώς χρωστικής, λευκό ή ελαφρώς ροζέ, ειδωμένο κάτω από το τεχνητό φως μιας υποβρύχιας κάμερας. Μοιάζει σχεδόν εξωπραγματικό, σαν ένα ημιτελές προσχέδιο αυτού που θα έπρεπε να είναι ένα ψάρι. Κι όμως, είναι ο οργανισμός ο πιο προσαρμοσμένος στο πιο ακραίο περιβάλλον που η βιολογία έχει παραγάγει στην ιστορία του πλανήτη από όσα γνωρίζουμε. Το κλειδί της επιβίωσής του βρίσκεται σε ένα μόριο που ονομάζεται οξύδιο της τριμεθυλαμίνης ή TMAO. Είναι μια οργανική ουσία που λειτουργεί ως σταθεροποιητής πρωτεϊνών υπό ακραία πίεση. Όταν το νερό υπόκειται σε χιλιάδες ατμόσφαιρες πίεσης, η τρισδιάστατη δομή των πρωτεϊνών τείνει να παραμορφώνεται, γεγονός που τις καθιστά άχρηστες για τις βιολογικές λειτουργίες. Το TMAO εξουδετερώνει αυτό το φαινόμενο, διατηρώντας τις πρωτεΐνες λειτουργικές παρά την πίεση. Τα ψάρια των ρηχών νερών έχουν κάποια ποσότητα TMAO, αλλά τα ψάρια σαλιγκάρια έχουν τόσο υψηλές συγκεντρώσεις αυτού του μορίου που οι μύες τους μυρίζουν και έχουν γεύση πολύ έντονη. Κάτι που οι επιστήμονες ανακάλυψαν όταν προσπάθησαν να αναλύσουν δείγματα. Ακριβώς επειδή το TMAO σε υψηλές συγκεντρώσεις έχει μια χαρακτηριστική οσμή. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Η συγκέντρωση του TMAO στους ιστούς του ψαριού σαλιγκαριού
Αυξάνεται αναλογικά με το βάθος στο οποίο ζει το ζώο. Αυτό υποδηλώνει ότι η εξέλιξη ρύθμιζε την ισορροπία αυτού του μορίου από γενιά σε γενιά, αυξάνοντας τη δόση, καθώς οι πρόγονοι του ψαριού σαλιγκαριού προσαρμόζονταν σε όλο και μεγαλύτερα βάθη. Και φαίνεται να υπάρχει ένα όριο. Υπολογισμοί βασισμένοι στη συγκέντρωση του TMAO, που απαιτείται για να είναι οι πρωτεΐνες λειτουργικές υπό ακραία πίεση, υποδηλώνουν ότι το φυσικό όριο για ένα ψάρι με βιολογική δομή, όπως αυτή του ψαριού σαλιγκαριού, βρίσκεται γύρω στα 8.200 ή 8.400 μέτρα βάθος. Πράγμα που σημαίνει ότι η καταγραφή του 2023 είναι κοντά στο θεωρητικό όριο αυτού που ένα ψάρι, οποιοδήποτε ψάρι, μπορεί να αντέξει. Κάτω από αυτό το επίπεδο τα ψάρια εξαφανίζονται. Δεν υπάρχει αρκετό TMAO στον κόσμο για να αντισταθμίσει την πίεση. Αυτό που υπάρχει κάτω από τα 8.000 μέτρα είναι κάτι διαφορετικό. Κάτι που δεν έλυσε το πρόβλημα της πίεσης με χημεία, αλλά με έναν πολύ πιο ριζικό τρόπο. Όταν τα πρώτα τηλεχειριζόμενα οχήματα κατάφεραν να εξερευνήσουν τον πυθμένα της αβύσσου του Challenger με κάμερες υψηλής ευκρίνειας, οι επιστήμονες περίμεναν να βρουν αυτό που βρίσκουν εδώ και δεκαετίες στις αβυσσαίες πεδιάδες. Λάσπη, ίζημα, ίσως κάποιο ολοθούριο, ίχνη εξαιρετικά σπάνιας πανίδας. Αυτό που βρήκαν ήταν δομές, διάσπαρτα στον πυθμένα της αβύσσου, υπήρχαν σχήματα που έμοιαζαν αόριστα με κοράλια ή σπόγκους, διακλαδισμένα, ακανόνιστα, σε ορισμένες περιπτώσεις στο μέγεθος ενός grapefruit. Έμοιαζαν κατασκευασμένα, σχεδόν αρχιτεκτονικά, και σίγουρα έμοιαζαν πολύπλοκα για ένα περιβάλλον όπου η πολυπλοκότητα έχει τεράστιο μεταβολικό κόστος. Ήταν ξενοφυοφόρα. Ένα ξενοφυοφόρο είναι, με αυστηρά βιολογικούς όρους, ένας μονοκύτταρος οργανισμός. Ένα μονοκύτταρο. Κανονικά, όταν μιλάμε για μονοκύτταρους οργανισμούς, σκεφτόμαστε βακτήρια ή μικροσκοπικά πρότιστα που φαίνονται μόνο με ένα ισχυρό μικροσκόπιο. Τα ξενοφυοφόρα των αδέων τάφρων μπορούν να ξεπεράσουν τα 20 εκατοστά σε διάμετρο. Είναι το μεγαλύτερο μεμονωμένο κύτταρο του ζωικού βασιλείου γνωστό στη γη. Ονομάζονται ξενοφυοφόρα, από το ελληνικό φορείς ξένου υλικού, επειδή χτίζουν το σώμα τους με υλικά που βρίσκουν γύρω τους. Το κύτταρο εκρίνει συγκολλητικές ουσίες και χρησιμοποιεί αυτές τις ουσίες για να κολλήσει σωματίδια ειζήματος, κρυστάλλους ορυκτών, θραύσματα κοχυλιών και άλλα υλικά στο εξωτερικό της δομής του. Το αποτέλεσμα είναι μια οργανική αρχιτεκτονική που μπορεί να είναι αρκετά περίτεχνη, με κλαδιά και διακλαδώσεις που δημιουργούν πολύπλοκες επιφάνειες. Αλλά το πιο ανησυχητικό μέρος της βιολογίας του ξενοφυοφόρου δεν είναι το μέγεθός του. Είναι αυτό που υπάρχει μέσα σε αυτό το σώμα που χτίζει. Τα ξενοφυοφόρα συσσωρεύουν ενεργά τοξικά βαρέα μέταλλα, μόλιβδο, βάριο, ουράνιο, υδράργυρο. Τα συγκεντρώνουν στο εσωτερικό τους σε επίπεδα που θα ήταν θανατηφόρα για σχεδόν οποιονδήποτε άλλο οργανισμό. Κανείς δεν γνωρίζει ακριβώς γιατί το κάνουν, αν και υπάρχουν υποθέσεις που κυμαίνονται από το ότι τα μέταλλα τους χρησιμεύουν ως υλικά κατασκευής, μέχρι το ότι η χρήση τους για την αύξηση της πυκνότητάς τους τα βοηθά να παραμένουν στον πυθμένα. Αυτό που γνωρίζουν οι ερευνητές είναι ότι τα ξενοφυοφόρα της τάφρου είναι πιθανώς οι πιο ραδιοτοξικοί οργανισμοί του ωκεανού. Δεν είναι επικίνδυνα για τους ανθρώπους από απόσταση, αλλά μία άμεση έκθεση σε ιστούς ξενοφυοφόρους στο εργαστήριο απαιτεί συγκεκριμένες προφυλάξεις. Και παρόλα αυτά, είναι λειτουργικά οι αρχιτέκτονες του βαθέως αδαίου οικοσυστήματος. Οι διακλαδισμένες δομές τους είναι το μόνο διαθέσιμο στερεό υπόστρωμα στον πυθμένα της τάφρου. Σκουλίκια, αμφίποδα και άλλοι μικροί οργανισμοί καταφεύγουν ανάμεσα στα κλαδιά των ξενοφυοφόρων. Χωρίς αυτά, ο πυθμένας της αβύσσου του Challenger θα ήταν ακόμα πιο έρημος από όσο ήδη είναι. Ένα μόνο τοξικό κύτταρο 20 εκατοστών που χτίζει το μοναδικό διαθέσιμο κτίριο στο βαθύτερο σημείο του πλανήτη. Αν υπάρχει κάτι πιο παράξενο από αυτό στη Γη, δεν είχαμε τον χρόνο να το ανακαλύψουμε ακόμα. Υπάρχει ένα ερώτημα που προκύπτει αμέσως όταν αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι η άβυσσος του Challenger φιλοξενεί ζωή. Από πού προέρχεται η ενέργεια? Στην επιφάνεια η απάντηση είναι προφανής. Ο ήλιος. Τα φυτά και το φυτοπλανκτόν δεσμεύουν την ηλιακή ενέργεια μέσω της φωτοσύνθεσης και αυτή η ενέργεια περνά μέσα από την τροφική αλυσίδα. Τα μικρά ζώα τρώνε φυτά. Τα μεγάλα ζώα τρώνε μικρά ζώα.
όλα επιστρέφουν σε τελευταία ανάλυση στο φως του ήλιου. Αλλά σε 11 χιλιόμετρα βάθος, το φως του ήλιου δεν έχει φτάσει ποτέ, ούτε μία φορά στην ιστορία της Γης. Η φωτοσύνθεση είναι αδύνατη. Δεν υπάρχουν φυτά, δεν υπάρχουν φύκια. Δεν υπάρχει τίποτα που να μετατρέπει την ηλιακή ενέργεια σε τροφή. Πώς επιβιώνουν λοιπόν? Η απάντηση ονομάζεται θαλάσσιο χιόνι. Και είναι ακριβώς αυτό που φαίνεται, ώστε η μεταφορά να καταλήγει σχεδόν ποιητική. Από τη φωτισμένη ζώνη, από τα πρώτα 200 μέτρα του ωκεανού, όπου ζει το φυτοπλακτόν και όπου τα ζώα τρέφονται, πέφτουν συνεχώς οργανικά σωματίδια. Νεκροί οργανισμοί, θραύσματα ιστού, περιτώματα θαλάσσιων ζώων και λύφοι καρκινοειδών, δέρματα που αποβλήθηκαν. Όλα αυτά έχουν ένα αναπόφευκτο πεπρωμένο. Τη βαρύτητα. Πέφτουν. Και καθώς πέφτουν, τα βακτήρια αποσυνθέτουν μέρος αυτού του υλικού, μειώνοντας τα μεγαλύτερα σωματίδια σε όλο και μικρότερα θραύσματα. Αλλά η διαδικασία δεν εξαλείφει όλο το υλικό. Μια ποσότητα φτάνει στον πυθμένα. Αυτό το υλικό που πέφτει ονομάζεται θαλάσσιο χιόνι επειδή, ειδωμένο με τεχνητό φως από ένα υποβρύχιο, μοιάζει ακριβώς με χιονόπτωση. Χιλιάδες μικρά και λευκά σωματίδια που κατεβαίνουν αργά προς όλες τις κατευθύνσεις. Οι επιστήμονες υπολογίζουν ότι ο πυθμένας των αβυσσαίων πεδιάδων δέχεται μεταξύ 2 και 4 γραμμαρίων οργανικής ύλης ανά τετραγωνικό μέτρο το χρόνο. Στην άβυσσο του Challenger αυτή η ποσότητα είναι ακόμα μικρότερη. Επειδή το θαλάσσιο χιόνι πρέπει να πέφτει για εβδομάδες, τα σωματίδια χρειάζονται μεταξύ 6 και 8 εβδομάδων για να κατέβουν από την επιφάνεια μέχρι τον πυθμένα και κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου συνεχίζει να απεικοδομείται. Το οικοσύστημα του αδαίου βυθού ζει από τα απομεινάρια των απομειναριών. Από ό,τι απομένει, αφού όλα τα υπόλοιπα έχουν καταναλώσει ό,τι μπορούσαν κατά τη διάρκεια χιλιομέτρων καθόδου. Τα αδαία αμφίποδα, καρκινοειδή, που μοιάζουν με ελαφρώς παραμορφωμένες γαρίδες και που μπορούν να φτάσουν έως και 15 εκατοστά σε μήκος στα βαθύτερα σημεία της τάφρου. Ένα φαινόμενο γνωστό ως αδαίος γιγαντισμός, αν και μέτριος σε σύγκριση με αυτόν που παρατηρείται σε λιγότερο ακραίες ζώνες, είναι η πιο αποτελεσματική πτωματοφάγη αυτού του οικοσυστήματος. Όταν ένα κουφάρι φτάνει στον πυθμένα, ένα νεκρό ψάρι, ένα κομμάτι καλαμαριού, οτιδήποτε, τα αμφίποδα το ανιχνεύουν από σημαντικές αποστάσεις, χάρη σε εξαιρετικά ευαίσθητους χημικούς υποδοχής και πέφτουν πάνω του μέσα σε λίγες ώρες. Τα βίντεο από παγίδες με δόλωμα στην τάφρο δείχνουν πως σε λίγες ώρες το δόλωμα είναι εντελώς περικυκλωμένο από αμφίποδα, που τρέφονται με μία αποτελεσματικότητα που μοιάζει σχεδόν μηχανική. Μειώνουν το υλικό στο τίποτα, με μία ταχύτητα που αφήνει λίγα για οποιονδήποτε άλλο οργανισμό. Αυτό το σύστημα είναι βάναυσα αποτελεσματικό και ταυτόχρονα βάναυσα εύθραυστο. Εάν η παραγωγή οργανικής ύλης στην επιφάνεια μειωθεί λόγω μιας αλλαγής στη θερμοκρασία του ωκεανού, λόγω της εξαφάνισης του φυτοπλακτού, λόγω οποιασδήποτε σημαντικής κλιματικής διαταραχής, τα οικοσυστήματα του βυθού αισθάνονται αυτό το αποτέλεσμα με μια καθυστέρηση εβδομάδων, αλλά το αισθάνονται. Ο πυθμένας του κόσμου είναι συνδεδεμένος με την επιφάνεια με τρόπους που η φυσική απόσταση καθιστά δύσκολο να διανοηθούμε, αλλά που είναι πραγματική και σημαντική. Και αυτή η σύνδεση, όπως θα δούμε, έχει συνέπειες που κανείς δεν προέβλεψε. Όταν οι ερευνητές του Εθνικού Ωκεανογραφικού Κέντρου του Ηνωμένου Βασιλείου άρχισαν να συλλέγουν δείγματα αμφίποδων από τον πυθμένα της αβύσσου του Challenger στα μέσα της δεύτερης δεκαετίας του 21ου αιώνα και τα μετέφεραν στο εργαστήριο για να αναλύσουν το περιεχόμενο του στομάχου τους, βρήκαν αυτό που περίμεναν να βρουν: απεικοδομημένη οργανική ύλη, θραύσματα ιστών οργανισμών, υπολείμματα θαλάσσιου χιονιού, και βρήκαν επίσης κάτι που δεν περίμεναν καθόλου: μικροπλαστικά, ίνες από συνθετικά υφάσματα, θραύσματα από πλαστικά μπουκάλια, βιομηχανικά σφαιρίδια πολυεθυλενίου, στα στομάχια πλασμάτων που ζουν στο πιο απομακρυσμένο και λιγότερο προσβάσιμο σημείο του πλανήτη, σε ένα μέρος όπου η πίεση θα σκότωνε οποιονδήποτε συμβατικό δίτη σε δευτερόλεπτα, όπου κανένας άνθρωπος δεν είχε βρεθεί πριν από το 1960, όπου λιγότερο από το 1% της επιφάνειας έχει εξερευνηθεί άμεσα. Το πλαστικό είχε φτάσει πριν από εμάς
ή πιο συγκεκριμένα είχε φτάσει εδώ και δεκαετίες σιωπηλά, μέσω του ίδιου μηχανισμού που κάνει το θαλάσσιο χιόνι να φτάνει, τη βαρύτητα. Το πλαστικό επιπλέει στην επιφάνεια για χρόνια, ενώ ο ήλιος και τα κύματα το θρηματίζουν σε όλο και μικρότερα σωματίδια. Τελικά αυτά τα σωματίδια γίνονται αρκετά πυκνά ώστε να βυθιστούν. Και μόλις αρχίσουν να βυθίζονται, η διαδικασία είναι μη αναστρέψιμη. Η τάφρος των Μαριανών, λόγω της γεωμετρίας της σε σχήμα V και του ακραίου βάθους της, λειτουργεί ως συγκεντρωτής. Οτιδήποτε πέφτει σε αυτή τη γεωγραφική περιοχή τείνει να καταλήγει στον πυθμένα. Δεν υπάρχουν ρεύματα που να το ανακατανέμουν. Δεν υπάρχουν φυσικές διαδικασίες που να το επιστρέφουν. Ό,τι εισέρχεται στην τάφρο, μένει στην τάφρο. Το 2019, μια ομάδα ερευνητών δημοσίευσε στο περιοδικό Nature Geoscience την ανάλυση ειζημάτων που συλλέχθηκαν από τα βαθύτερα σημεία 6 ωκεάνιων τάφρων από όλο τον Ειρηνικό, συμπεριλαμβανομένης της τάφρου των Μαριανών. Η συγκέντρωση μικροπλαστικών σε αυτά τα ειζήματα ήταν υψηλότερη από ό,τι σε πολλές περιοχές της επιφάνειας του ωκεανού που θεωρούνται εξαιρετικά μολυσμένες. Οι ίνες πολυεστέρα αντιπροσώπευαν τον πιο κοινό ρύπο, προερχόμενες πιθανώς από συνθετικά ρούχα που πλήθηκαν σε εκατομμύρια σπίτια σε όλο τον κόσμο. Αυτό που σημαίνει αυτό είναι ανησυχητικό σε ένα επίπεδο που υπερβαίνει το άμεσο περιβαλλοντικό πρόβλημα. Τα αμφίποδα, εντελώς τυφλά και αναγκασμένα να τρώνε ό,τι πέφτει στον δρόμο τους, καταναλώνουν πλαστικό μαζί με την κανονική τους τροφή. Ο βιολογικός αντίκτυπος αυτής της κατάποσης σε οργανισμούς που δεν εξελίχθηκαν ποτέ για να διαχειρίζονται συνθετικούς υδρογονάνθρακες είναι άγνωστος. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι τα μικροπλαστικά παρεμβαίνουν στο πεπτικό σύστημα των καρκινοειδών γενικά, μειώνοντας την αποτελεσματικότητά τους στην αφομοίωση θρεπτικών συστατικών. Στο πιο απρόσιτο μέρος του πλανήτη, σε ένα οικοσύστημα που λειτουργεί στα ακραία όρια του δυνατού, εισαγάγαμε ένα στοιχείο που το σύστημα δεν επεξεργάστηκε ποτέ και δεν χρειάστηκε καν να πάμε εκεί για να το κάνουμε. Δεν υπήρξε εξερεύνηση. Δεν υπήρξε σκόπιμη αμέλεια. Ήταν απλώς το άθροισμα εκατομμυρίων καθημερινών αποφάσεων στην επιφάνεια. Πλύσιμο συνθετικών ρούχων, απόρριψη πλαστικών μπουκαλιών, χρήση συσκευασιών μίας χρήσης, που προκάλεσε ένα αποτέλεσμα στο πιο αναπάντεχο μέρος του πλανήτη. Η γη δεν έχει στεγανά διαμερίσματα. Ό,τι κάνουμε στην επιφάνεια φτάνει στον πυθμένα. Είναι απλώς θέμα χρόνου. Στις 26 Μαρτίου του 2012, 52 χρόνια μετά την κάθοδο των Pickard και Walsh, ένα υποβρύχιο ονόματι Deep Sea Challenger άγγιξε τον πυθμένα της αβύσσου του Challenger. Το έκανε μόνο του, χωρίς σύνοδο. Μέσα στη σφαίρα τιτανίου, διαμέτρου μόλις 76 εκατοστών, ταξίδευε ένα μόνο άτομο. Ο James Cameron, ο σκηνοθέτης των ταινιών Τιτανικός και Avatar. Η ιστορία του γιατί ο Κάμερον βρισκόταν εκεί είναι, από μόνη της, ενδιαφέρουσα. Δεν ήταν ωκεανογράφος. Δεν ήταν θαλάσσιος επιστήμονας. Ήταν ένας κινηματογραφιστής που ήταν για δεκαετίες παθιασμένος με τον βαθύ ωκεανό, που είχε πραγματοποιήσει δεκάδες καταδύσεις με υποβρύχια για να κινηματογραφήσει το ναυάγιο του Τιτανικού και τα οικοσυστήματα των υδροθερμικών καμινάδων και που είχε χρηματοδοτήσει εν μέρη την ανάπτυξη του Deep Sea Challenger, του πιο εξελιγμένου υποβρυχίου στον κόσμο για αυτού του είδους τις καταδύσεις εκείνη τη στιγμή. Η κάθοδος διήρκεσε 2 ώρες και 36 λεπτά. Ήταν περίπου ο μισός χρόνος από αυτόν που είχε χρειαστεί το Τριέστε το 1960, χάρη σε έναν σχεδιασμό που επέτρεπε πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα καθόδου. Ο Κάμερον έφτασε στον πυθμένα. Κινηματογράφησε για 3 ώρες με κάμερες υψηλής ευκρίνειας σχεδιασμένες ειδικά για να αντέχουν την πίεση και συνέλεξε δείγματα ειζήματος και οργανισμών μέσω ενός ρομποτικού βραχίωνα. Αυτό που βρήκε ήταν, σύμφωνα με τα δικά του λόγια, αποκαρδιωτικό. Ο πυθμένας ήταν επίπεδος, καλυμμένος με ανοιχτόχρωμο ίζημα, με πολύ λίγη ζωή ορατή με γυμνό μάτι. Αλλά το ορατή με γυμνό μάτι είναι μια πολύ περιορισμένη περιγραφή αυτού που υπάρχει σε αυτόν τον βυθό. Τα βακτήρια, οι μικροοργανισμοί, οι οργανισμοί που είναι πολύ μικροί για να φανούν χωρίς μεγέθυνση. Αυτοί ήταν εκεί σε ποσότητες που το μάτι δεν μπορεί να ανιχνεύσει. Βρήκε επίσης κάτι που δεν περίμενε. Ή μάλλον, βρήκε την απουσία κάποιου πράγματος που φοβόταν. Ο βυθός δεν ήταν γεμάτος από γιγάντιους και απειλητικούς οργανισμούς. Δεν υπήρχαν τέρατα με την έννοια που ο λαϊκός πολιτισμός φαντάζεται τα θαλάσσια τέρατα.
Υπήρχαν ξενοφιοφόρα, υπήρχαν αμφίποδα που πλησίασαν γρήγορα τα φώτα του υποβρυχίου. Υπήρχε ζωντανό ίζημα. Το ανησυχητικό, είπε ο Κάμερον αργότερα, δεν ήταν αυτό που υπήρχε εκεί. Ήταν η κλίμακα αυτού που δεν είχε δει. Οι κάμερες του υποβρυχίου μπορούσαν να φωτίσουν λίγα μέτρα προς όλες τις κατευθύνσεις. Η άβυσσος του Challenger έχει μήκος πάνω από 2.000 χιλιόμετρα και πλάτος 43 χιλιόμετρα. Αυτό που οποιοδήποτε υποβρύχιο μπορεί να εξερευνήσει σε μια κατάδυση είναι ένα απειροελάχιστο κλάσμα αυτού του χώρου. Από τις πρώτες καταδύσεις των Pickard και Walsh το 1960 μέχρι την τελευταία καταγεγραμμένη αποστολή με επανδρωμένο υποβρύχιο τα χρόνια μετά από αυτή του Κάμερον, οι άνθρωποι έχουν δει απευθείας ίσως το ισοδύναμο μερικών γηπέδων ποδοσφαίρου από το εσωτερικό της αβύσσου του Challenger. Το υπόλοιπο είναι έδαφος που δεν έχει παρατηρηθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι το υπόλοιπο είναι άδειο. Σημαίνει ότι δεν το γνωρίζουμε. Υπάρχει μια στιγμή στην ιστορία της εξερεύνησης του βαθέως ωκεανού που αξίζει να σταθούμε και να στοχαστούμε, επειδή αποκαλύπτει κάτι για το πώς η ανθρωπότητα επεξεργάζεται το άγνωστο. Για αιώνες, πριν έχουμε οποιοδήποτε είδος άμεσης απόδειξης για τον πυθμένα του ωκεανού, τον γεμίσαμε με τέρατα. Το κράκεν των σκανδιναβικών θρύλων που περιγράφηκε για πρώτη φορά με σχετική λεπτομέρεια από τον αρχιεπίσκοπο και φυσιοδίφη Olaus Magnus στο έργο του Historia de Gentibus Septentrionalibus το 1555, ήταν έναν τόσο μεγάλο που οι ναυτικοί τον μπέρδευαν με νησί. Ο θρύλος ήταν τόσο επίμονος και τόσο γεωγραφικά συγκεκριμένος που ο επίσκοπος Έρικ Ποντοπιντάν του Μπέργεν τον συμπεριέλαβε στη φυσική ιστορία της Νορβηγίας το 1752 ως ένα λογικά τεκμηριωμένο γεγονός. Ο Ποντοπιντάν υπολόγισε ότι το πλάσμα είχε διάμετρο πάνω από 1,5 χιλιόμετρο και ισχυρίστηκε ότι οι ξαφνικές ανεξήγητες θαλασσοταραχές που επηρέαζαν τα πλοία σε ορισμένα σημεία της Νορβηγικής θάλασσας προκαλούνταν από την κίνηση του κράκεν κάτω από την επιφάνεια. Αυτό ήταν το έτος 1752. 3 χρόνια αφότου ο Μπεφόν δημοσίευσε το πρώτο του μέρος της Histoire naturelle. 7 χρόνια πριν ο Βολτέρ γράψει τον Καντίδ. Δεν ήταν ο Μεσαίωνας, ήταν ο διαφωτισμός. Τα θαλάσσια φίδια που οι ναυτικοί ανέφεραν τακτικά κατά τον 18ο και 19ο αιώνα δεν ήταν επίσης μια περιθωριακή περιέργεια. Το 1848 ο καπετάνιος Πίτερ Μεκουχάε του HMS Daedalus ανέφερε επίσημα ότι είδε ένα θαλάσσιο τέρας μήκους άνω των 20 μέτρων στο νότιο Ατλαντικό, με το κεφάλι ανασηκωμένο από το νερό για σχεδόν 20 λεπτά, ενώ το πλοίο το παρατηρούσε από μικρή απόσταση. Το Βρετανικό ναυαρχείο πήρε την αναφορά τόσο σοβαρά που άνοιξε επίσημη έρευνα. Ο Μκουχάε ήταν ένας έμπειρος αξιωματικός, όχι ένας προληπτικός ναυτικός, και δεν ήταν μόνος. Αρκετά μέλη του πληρώματος επιβεβαίωσαν την περιγραφή του. Ο βιολόγος Ρίτσαρντ Όουεν, ο ίδιος που επινόησε τον όρο δεινόσαυρος, αντιμετώπισε δημόσια τον Μκουχάε και υποστήριξε ότι ο καπετάνιος πρέπει να είδε μια γιγάντια φώκια ή έναν όγκο φυκιών. Η συζήτηση ήταν έντονη και διήρκεσε μήνες στον βρετανικό τύπο. Ο Όουεν αναδείχθηκε νικητής θεσμικά, αλλά το έκανε απορρίπτοντας άμεσα παρατηρησιακά στοιχεία με επιχειρήματα αυθεντίας. Όχι με αντίθετα στοιχεία, με αυθεντία. Το περίεργο είναι ότι ορισμένες από αυτές τις αναφορές δεν ήταν εντελώς λανθασμένες. Το γιγάντιο καλαμάρι Architeuthis dax, ένα πραγματικό ζώο που μπορεί να φτάσει τα 13 μέτρα σε μήκος συμπεριλαμβανομένων των πλοκαμιών, υπήρχε στον ωκεανό χωρίς οι επιστήμονες να έχουν επαληθευμένα δείγματα σε συνθήκες που να επιτρέπουν τη μελέτη του. Τα πρώτα γιγάντια καλαμάρια που έφτασαν στα χέρια των Ευρωπαίων επιστημόνων ήταν ημιαποσυντηθέμενα υπολείμματα που βρέθηκαν σε στομάχια φυσιτήρων ή θραύσματα που ξεβράστηκαν από καταιγίδες. Η διαφορά ανάμεσα σε ένα νεκρό και ημιδιαλυμένο γιγάντιο καλαμάρι και ένα θαλάσσιο φίδι δεν ήταν τόσο προφανής για τον ναυτικό του 19ου αιώνα. Μάλιστα, το πρώτο γιγάντιο καλαμάρι που φωτογραφήθηκε ζωντανό στο φυσικό του περιβάλλον δεν καταγράφηκε σε εικόνες μέχρι το 2004, όταν μια ιαπωνική ομάδα από το Εθνικό Ινστιτούτο Επιστημών του Ωκεανού και το Πανεπιστήμιο του Χοκάιντο κατάφερε να λάβει φωτογραφίες ενός δείγματος σε βάθος 900 μέτρων στον Ειρηνικό. Μέχρι εκείνη τη στιγμή,
Το Αρκιτέουθης ήταν τεχνικά ένα ζώο που η επιστήμη γνώριζε ότι υπήρχε, αλλά που κανείς δεν είχε δει σε λειτουργία. Ήταν, για όλους τους πρακτικούς σκοπούς, τόσο μυστηριώδες όσο οποιοδήποτε από τα τέρατα που ο Όουεν είχε απορρίψει. Αλλά το πιο αποκαλυπτικό από όλη αυτή την ιστορία δεν είναι ότι υπήρχαν φανταστικά τέρατα. Είναι αυτό που συνέβη αφού είχαμε πραγματικές αποδείξεις για το τι κατοικεί στον βαθύ ωκεανό. Μόλις οι θαλάσσιοι βιολόγοι άρχισαν να φέρνουν στο εργαστήριο πραγματικούς οργανισμούς, μορφές ζωής, που η εξέλιξη είχε οδηγήσει σε μονοπάτια εντελώς ξένα προς κάθε τι γνωστό, το κοινό δεν αντικατέστησε τον φόβο με την κατανόηση. Αντικατέστησε τα φανταστικά τέρατα με τον φόβο για τα πραγματικά. Το ψάρι κυνηγός Σεράτιας Χολμποέλη, με το βιοφωταυγές φανάρι του να κρέμεται πάνω από σαγόνια γεμάτα με διαφανή δόντια καμπυλωμένα προς τα μέσα, έγινε ένα από τα είδωλα του υποβρύχιου τρόμου. Το πρόβλημα είναι ότι το μεγαλύτερο γνωστό ψάρι κυνηγός έχει μήκος περίπου 1 μέτρο και ζυγίζει λιγότερο από όσο φαίνεται στις εικόνες. Οι φωτογραφίες και οι αναπαραστάσεις τείνουν να υπερβάλλουν το μέγεθός του, επειδή το μέγεθος των δοντιών σε σχέση με το σώμα είναι όντως δυσανάλογο, κάτι που η κάμερα ενισχύει. Είναι ένα ζώο σχεδιασμένο να κυνηγά στο απόλυτο σκοτάδι στη ζώνη του μεσονυχτίου, μεταξύ των 200 και των 1000 μέτρων, όχι στην αδέα ζώνη, όχι στην άβυσσο του Challenger. Το καλαμάρι βαμπύρ, βαμπύρο του Θης Ινφέρναλης, του οποίου το λατινικό όνομα σημαίνει κυριολεκτικά βαμπύρ της κολάσεως, επιλεγμένο έτσι από τον ζωολόγο Καρλ Τσούν το 1903, αφού έβγαλε το πρώτο δείγμα σε μία αποστολή ανάσυρσης στον Ατλαντικό. Είναι ένα άλλο παράδειγμα του χάσματος μεταξύ της λαϊκής εικόνας και της πραγματικότητας. Το όνομα προκαλεί τρόμο. Το ίδιο το πλάσμα είναι ένα κεφαλόποδο περίπου 30 εκατοστών που τρέφεται κυρίως με θαλάσσιο χιόνι. Δεν είναι ενεργός θηρευτής. Κυριολεκτικά τρώει το οργανικό χιόνι που επιπλέει γύρω του, όπως ακριβώς τα αμφίποδα του βυθού. Το όνομά του είναι ένα ιστορικό ατύχημα κάποιου που παρατήρησε την εμφάνισή του μέσα από τους φακούς του βικτοριανού φόβου για τον βαθύ ωκεανό. Το χέλι πελεκάνος, Eurypharynx πελεκανοides, έχει όντως ένα σαγόνι που μπορεί να ανοίξει σε μια ακραία γωνία και να καταπιεί λία μεγαλύτερη από το ίδιο. Αλλά έχει μήκος μεταξύ 60 εκατοστών και 1 μέτρου και ζει στη ζώνη του μεσονυχτίου, όχι στην αδέα. Αυτό που σπάνια λέγεται είναι ότι κανένα από αυτά τα εμβληματικά ζώα του τρόμου του βυθού δεν κατοικεί στην αδέα ζώνη. Βρίσκονται χιλιόμετρα μακριά από την άβυσσο του Challenger. Όσον αφορά την οικολογική προσβασιμότητα, η ζώνη όπου ζουν αυτά τα εμβληματικά τέρατα είναι σαν την πίσω αυλή σε σύγκριση με το σφραγισμένο γκαράζ που αντιπροσωπεύει η αδέα ζώνη. Αυτό το χάσμα μεταξύ της λαϊκής αφήγησης του βαθέως ωκεανού και της βιολογικής πραγματικότητας έχει συνέπειες πιο σοβαρές από ό,τι φαίνεται. Διότι όταν ο φόβος κυριαρχεί στη δημόσια συζήτηση για ένα φυσικό φαινόμενο, τείνει να μπλοκάρει την ενσυναίσθηση. Και χωρίς ενσυναίσθηση για ένα σύστημα, η προστασία αυτού του συστήματος γίνεται πολιτικά δύσκολη. Ο βαθύς ωκεανός είναι το λιγότερο προστατευμένο οικοσύστημα του πλανήτη από νομική άποψη. Λιγότερο από το 2% των βαθιών διεθνών υδάτων έχουν κάποιο είδους επίσημο καθεστώς προστασίας. Υπάρχει περισσότερη ρύθμιση για το τι μπορεί να εξαχθεί από ένα ορυχείο στη στεριά από ότι για το τι μπορεί να γίνει στον βυθό του ωκεανού σε βάθος χιλιάδων μέτρων. Εν μέρει επειδή ο βυθός του ωκεανού ακούγεται για τη συλλογική φαντασία σαν ένα μέρος άδειο, σκοτεινό, γεμάτο ανησυχητικά πράγματα που κανείς δεν θέλει να επισκεφθεί. Ένα μέρος όπου ό,τι κι αν γίνει δεν έχει σημασία, γιατί τίποτα σημαντικό δεν ζει εκεί. Αλλά έχουμε ήδη δει ότι αυτό είναι ακριβώς το είδος του λάθους που έκανε ο Forbes το 1843. Και γνωρίζουμε ήδη πώς κατέληξε αυτό. Η άβυσσος του Challenger δεν φιλοξενεί τέρατα με την αισθητική έννοια με την οποία τα μέσα ενημέρωσης τα έχουν παρουσιάσει για δεκαετίες. Φιλοξενεί κάτι πολύ πιο ανησυχητικό από φιλοσοφική σκοπιά. Φιλοξενεί αποδείξεις ότι η ζωή δεν χρειάζεται καμία από τις συνθήκες που θεωρούσαμε απαραίτητες για να υπάρξει. Αυτό δεν είναι τρομακτικό. Είναι το πιο ελπιδοφόρο πράγμα που μπορούμε να φανταστούμε. Διότι αν η ζωή έλυσε το πρόβλημα της ύπαρξης στο πιο σκοτεινό, πιο κρύο, πιο συνθλιπτικό σημείο του πλανήτη, χωρίς ήλιο, χωρίς θερμότητα,
χωρίς οξυγόνο με τη συμβατική έννοια, χωρίς τίποτα που εμείς συνδέουμε διαισθητικά με τις συνθήκες για τη ζωή, τότε το ερώτημα αν υπάρχει ζωή σε άλλες γωνιές του σύμπαντος αποκτά μια εντελώς διαφορετική διάσταση. Δεν είναι πλέον ένα ερώτημα για το αν οι συνθήκες της γης αναπαράγονται σε άλλα μέρη. Είναι ένα ερώτημα για το αν οι θεμελιώδεις φυσικές και χημικές διαδικασίες που, υπό τις κατάλληλες συνθήκες παράγουν ζωή, συμβαίνουν σε άλλα μέρη. Και η απάντηση σε αυτό εξαρτάται από την κατανόησή μας για το κόσμος, όχι από την κατανόησή μας για τη θάλασσα. Ο βυθός του ωκεανού μας άλλαξε την ερώτηση. Αυτό είναι πολύ περισσότερο από οτιδήποτε θα μπορούσε να έχει κάνει οποιοδήποτε τέρας. Και αυτό, ίσως, είναι που καθιστά τη συζήτηση για την Άβυσσο τόσο σημαντική ακριβώς τώρα, σε αυτή τη στιγμή της ιστορίας, όταν στέλνουμε ανιχνευτές στα φεγγάρια του Δία και του Κρόνου, όταν για πρώτη φορά έχουμε όργανα ικανά να ανιχνεύσουν τη χημική υπογραφή της ζωής σε ατμόσφαιρες μακρινών πλανητών, όταν το ερώτημα αν είμαστε μόνοι στο σύμπαν πέρασε από το να είναι κερδοσκοπική φιλοσοφία στο να είναι εμπειρική επιστήμη με επαληθεύσιμη μεθοδολογία. Η Άβυσσος μας προετοίμασε για αυτή τη συζήτηση. Απλώς πρέπει να την ακούσουμε. Για 200 χρόνια αυτή ήταν η επίσημη θέση της επιστήμης, η αζωική θεωρία, και είδαμε ότι ήταν εντελώς λανθασμένη. Η απόδειξη που την διέψευσε οριστικά δεν ήρθε μόνο από το HMS Challenger ή από τα σύγχρονα υποβρύχια. Ήρθε από ένα δεδομένο που φαντάζει σχεδόν αντιδιαισθητικό. Η πίεση, την οποία όλοι υποθέτουν ότι είναι το κύριο εμπόδιο για τη ζωή στον βυθό, δεν είναι απλώς ένας θανατηφόρος παράγοντας. Είναι ένας παράγοντας στον οποίο η εξέλιξη μπορεί να προσαρμοστεί. Η πιο σαφής απόδειξη είναι το ίδιο το ψάρι σαλιγκάρι. Για να επιβιώσει σε πιέσεις άνω των 800 ατμοσφαιρών, δεν χρειάστηκε πανοπλία, δεν χρειάστηκε παχύτερα τυχώματα, δεν χρειάστηκε ακαμψία. Χρειάστηκε το αντίθετο, να εξαλείψει οτιδήποτε θα μπορούσε να συμπιεστεί. Χωρίς εσωτερικές κοιλότητες, χωρίς νικτική κίστη, χωρίς σκούφια οστά και με ένα χημικό μόριο που σταθεροποιεί τις πρωτεΐνες του υπό συνθήκες που διαφορετικά θα τις κατέστρεφαν. Η θαλάσσια βιολόγος Μακένζι Γκέρινγκερ από το Πανεπιστήμιο του Μπαθ, η οποία έχει μελετήσει εκτενώς τα αδαία ψάρια σαλιγκάρια, περιέγραψε την προσαρμογή τους με αυτόν τον τρόπο. Αντί να αντιστέκεται στην πίεση, το ψάρι σαλιγκάρι την αποδέχεται. Το σώμα του την ενσωματώνει ως μέρος της κανονικής του κατάστασης. Από μεταβολική άποψη, ένα ψάρι σαλιγκάρι σε 8.000 μέτρα βάθος βιώνει αυτή την πίεση με τον ίδιο τρόπο που εμείς βιώνουμε την ατμοσφαιρική πίεση, ως το υπόβαθρο αναφοράς της ύπαρξης. Αυτή η ιδέα είναι ίσως η πιο βαθιά από όλες όσες η εξερεύνηση του βαθέως ωκεανού έχει αμφισβητήσει, επειδή βρίσκεται στην καρδιά του τρόπου με τον οποίο κατανοούμε τη ροή της ενέργειας στη βιόσφαιρα. Η φωτοσύνθεση, η διαδικασία με την οποία τα φυτά και το φυτοπλανκτόν μετατρέπουν την ηλιακή ενέργεια σε οργανικές ενώσεις, θεωρούνταν για πολύ καιρό ως η μοναδική πηγή πρωτογενούς ενέργειας για τη ζωή στη γη. Χωρίς ήλιο δεν υπάρχει φωτοσύνθεση. Χωρίς φωτοσύνθεση δεν υπάρχει οργανικός άνθρακας για να τροφοδοτήσει τις τροφικές αλυσίδες. Χωρίς τροφικές αλυσίδες δεν υπάρχουν πολύπλοκα ζώα. Το 1977, μια ομάδα γεωλόγων από το Ωκεανογραφικό Ινστιτούτο Scripps, καταδιώμενη με το υποβρύχιο Άλβιν στη ράχη των Γκαλάπαγκος στον Ειρηνικό, ανακάλυψε τις πρώτες υδροθερμικές καμινάδες. Ο πιλότος Jack Donnelly οδηγούσε το υποβρύχιο σε βάθος περίπου 2.500 μέτρων όταν οι κάμερες κατέγραψαν κάτι που δεν θα έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Σκουλίκια. Μεγάλα σκουλίκια. Λευκοί σωλήνες μήκους άνω του 1,5 μέτρου, συσσωρευμένοι γύρω από κάποιες ρογμές στον βραχώδη, πυθμένα από τις οποίες έβγαινε ζεστό νερό γεμάτο μέταλλα. Και γύρω από αυτά τα σκουλίκια, αλμπίνο κάβουρες, γαρίδες χωρίς μάτια, μύδια στο μέγεθος παπουτσιού. Μια ολόκληρη βιολογική κοινότητα σε ένα μέρος όπου, σύμφωνα με την καθιερωμένη θεωρία, δεν θα έπρεπε να υπάρχει τίποτα. Ο γεωλόγος Τζον Κόρλις, στο Άλβιν εκείνη την ημέρα, είπε αργότερα ότι κατά τη διάρκεια της καθόδου είχε αστιευτεί με τους συναδέλφους του, λέγοντας ότι αν κάποιος μπορούσε να βρει κάτι ζωντανό σε αυτό το μέρος, θα κέρδιζε ένα στοίχημα. Όταν οι κάμερες άρχισαν να δείχνουν τα σκουλίκια, κάλεσε σιωπηλά μέσω ασυρμάτου στην επιφάνεια και ζήτησε να κατέβει ένας βιολόγος. Η απάντηση στο πώς ζούσαν αυτά τα πλάσματα
ήρθε τους επόμενους μήνες, όταν οι επιστήμονες ανέλυσαν τους ιστούς των γιγάντιων σωληνοειδών σκουλικιών. Αντί για κύτταρα χλωροπλάστη για τη δέσμευση του ηλιακού φωτός, οι ιστοί τους ήταν γεμάτοι βακτήρια. Βακτήρια που έκαναν κάτι διαφορετικό. Αντί να χρησιμοποιούν το φως για να μετατρέψουν το CO2 σε οργανικές ενώσεις, χρησιμοποιούσαν το υδρόθιο, ένα τοξικό αέριο που βγαίνει από τις ρογμές του ωκεανίου πυθμένα μαζί με το ζεστό νερό για να κάνουν αυτή την ίδια χημική μετατροπή. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται χημειοσύνθεση και είναι η πρώτη πηγή πρωτογενούς ενέργειας για τη ζωή που δεν εξαρτάται από τον ήλιο, η οποία ανακαλύφθηκε στη Γη. Οι προεκτάσεις είναι τεράστιες. Εάν η ζωή μπορεί να ευδοκιμήσει σε πλήρες σκοτάδι χρησιμοποιώντας χημική ενέργεια από το εσωτερικό της Γης, τότε ο πλανήτης δεν έχει μόνο έναν τύπο οικοσυστήματος. Έχει δύο, που λειτουργούν παράλληλα, εντελώς ανεξάρτητα το ένα από το άλλο. Τα οικοσυστήματα της επιφάνειας που εξαρτώνται από τον ήλιο και τα οικοσυστήματα του βυθού που εξαρτώνται από τη θερμότητα και τη χημεία του βράχου. Αυτός ο διαχωρισμός δεν είναι μόνο επιστημονικά ενδιαφέρον, είναι δυνητικά μετασχηματιστικός για το πώς σκεφτόμαστε την πιθανότητα ζωής σε άλλους πλανήτες. Η Εθνική Υπηρεσία Αεροναυτικής και Διαστήματος των Ηνωμένων Πολιτειών, η NASA, χρηματοδοτεί έρευνα στον βυθό του ωκεανού. Δεν είναι λάθος. Δεν είναι ένα δεδομένο εκτός τόπου. Είναι μια στρατηγική απόφαση βασισμένη σε μια σύνδεση που γίνεται προφανής μόλις κάποιος σου την επισημάνει. Ο Δίας έχει ένα φεγγάρι που ονομάζεται Ευρώπη, κάτω από την παγωμένη επιφάνειά του, η οποία έχει πάχος μεταξύ 10 και 30 χιλιόμετρων. Υπάρχει ένας ωκεανός υγρού νερού, που θα μπορούσε να περιέχει περισσότερο νερό από όλους τους ωκεανούς της Γης μαζί. Σε αυτόν τον ωκεανό δεν φτάνει το φως του ήλιου. Η βαρύτητα του Δία θερμαίνει το βραχώδες εσωτερικό της Ευρώπης μέσω τριβής, παλιροϊκές δυνάμεις, και αυτή η θερμότητα διαφεύγει μέσω του πυθμένα του υπόγειου ωκεανού με τρόπο παρόμοιο με αυτόν που η εσωτερική θερμότητα της Γης διαφεύγει μέσω των υδροθερμικών καμινάδων. Εάν υπάρχει χημειοσύνθεση στις καμινάδες του γήινου ωκεάνιου πυθμένα, θα μπορούσε να υπάρχει χημειοσύνθεση στον πυθμένα του ωκεανού της Ευρώπης. Η ερώτηση δεν είναι ρητορική. Είναι ο πυρήνας αρκετών ενεργών προγραμμάτων αστροβιολογίας. Ο Κρόνος έχει ένα φεγγάρι που ονομάζεται Εγκέλαδος, το οποίο εκτοξεύει πίδακες υδρατμών και οργανικών υλικών από τον νότιο πόλο του, γεγονός που υποδηλώνει την παρουσία ενός υγρού ωκεανού κάτω από τον παγωμένο φλοιό του και υδροθερμικής δραστηριότητας στον πυθμένα αυτού του ωκεανού. Οι ίδιες συνθήκες που παράγουν τα οικοσυστήματα των υδροθερμικών καμινάδων στη Γη. Ο Κέβιν Χαντ, αστροβιολόγος του Εργαστηρίου Αεριόθησης JPL της NASA, έχει υποστηρίξει σε πολλαπλές επιστημονικές δημοσιεύσεις ότι οι χημειοαυτότροφοι οργανισμοί του γήινου ωκεάνιου πυθμένα είναι το καλύτερο μοντέλο μας για να κατανοήσουμε τι είδους ζωή θα μπορούσαμε να βρούμε σε αυτούς τους ωκεάνιους κόσμους. Όχι ως μία ασαφή αναλογία, ως λειτουργικό μοντέλο. Αν θέλεις να μάθεις τι να ψάξεις στην Ευρώπη ή στον Εγκέλαδο, μελέτησε ποιους μεταβολισμούς υπάρχουν στο Άξιαλ Βολκάνο ή στις υδροθερμικές καμινάδες του Ατλαντικού. Αυτό που κάνει η γήινη Άβυσσος, χωρίς να της το έχει ζητήσει κανείς, είναι να χρησιμεύει ως εργαστήριο για τα πιο θεμελιώδη ερωτήματα σχετικά με την προέλευση και την κατανομή της ζωής στο σύμπαν. Πέρα από τις υδροθερμικές καμινάδες, στους γκρεμούς της ίδιας της Αβύσσου του Challenger, υπάρχουν οργανισμοί που οδηγούν τη χημειοσύνθεση σε ένα ακόμα πιο ριζικό άκρο. Τα χημειοαυτότροφα βακτήρια και αρχαία που απικίζουν τα ειζήματα και τα τυχώματα της τάφρου δεν εξαρτώνται από τις καμινάδες. Αντλούν ενέργεια απευθείας από τις αντιδράσεις μεταξύ ορυκτών. Οξύδωση του σιδήρου, αναγωγή του θεϊκού άλατος. Αντιδράσεις που για έναν χημικό είναι απλές ανόργανες διαδικασίες και που για αυτά τα βακτήρια είναι το ισοδύναμο του φαγητού. Ο μικροβιολόγος William Orsi από το Πανεπιστήμιο Ludwig Maximilian στο Μόναχο, ο οποίος έχει μελετήσει τη μικροβιολογία των ωκεάνιων τάφρων, περιγράφει αυτούς τους οργανισμούς ως ακρεόφιλους του χρόνου. Ο μεταβολισμός τους είναι τόσο αργός που ένα μόνο κύτταρο μπορεί να χρειαστεί ημέρες, εβδομάδες ή ακόμα και μήνες για να ολοκληρώσει έναν πλήρη κύκλο αναπαραγωγής.
Έχουν βρεθεί βακτήρια σε ειζήματα ωκεάνιων τάφρων που φαίνεται να βρίσκονται σε μια κατάσταση σχεδόν χειμερίας νάρκης, ανταποκρινόμενα στο περιβάλλον με μετρήσιμο τρόπο, αλλά σε μια χρονική κλίμακα που δεν έχει παράλληλο με τίποτα από όσα γνωρίζουμε στην επιφανειακή βιόσφαιρα. Υπάρχουν βακτήρια σε αβυσσαία ειζήματα, τα οποία σύμφωνα με αναλύσεις DNA και τεχνικές χρονολόγησης θα μπορούσαν να βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση ελάχιστου μεταβολισμού για εκατομμύρια χρόνια. Όχι νεκρά, όχι ακριβώς ζωντανά, με την ενεργή έννοια που συνδέουμε τη ζωή, σε κάποιο ενδιάμεσο σημείο που προκαλεί τον συμβατικό μας ορισμό για τον ζωντανό οργανισμό. Αυτό το είδος ζωής που υπάρχει στα όρια του χρόνου και της ενέργειας είναι ακριβώς αυτό που οι αστροβιολόγοι αναζητούν σε κόσμους όπως ο Άρης, όπου οι τρέχουσες συνθήκες καθιστούν αδύνατη τη ζωή στην επιφάνεια, αλλά όπου το υπέδαφος θα μπορούσε να φιλοξενεί συνθήκες παρόμοιες με αυτές του γήινου ωκεάνιου πυθμένα. Μία από τις λιγότερο συζητημένες αλλά πιο συναρπαστικές συνέπειες της ζωής στην αδέα ζώνη είναι ότι αποτελεί παγίδα, όχι με μεταφορική έννοια, με αυστηρή βιολογική έννοια. Οι οργανισμοί που προσαρμόζονται στα αδέα βάθη, όπως το ψάρι σαλιγκάρι με το TMAO, τους σε εξαιρετικές συγκεντρώσεις, ή τα αμφίποδα με το καρδιαγγειακό του σύστημα ρυθμισμένο σε πιέσεις άνω των 1000 ατμοσφαιρών, αναπτύσσουν αυτή την προσαρμογή με ένα κόστος. Αυτή η προσαρμογή τους καθιστά λειτουργικά ανίκανους να ζήσουν σε οποιοδήποτε άλλο περιβάλλον. Ένα αδαίο ψάρι σαλιγκάρι που ανεβαίνει σε βάθη ας πούμε 3.000 μέτρων αντιμετωπίζει το αντίστροφο πρόβλημα από αυτό οποιοδήποτε ζώου που κατεβαίνει, την αποσυμπίεση. Το TMAO σε υψηλές συγκεντρώσεις γίνεται τοξικό σε χαμηλότερες πιέσεις. Ο μεταβολισμός που έχει βαθμονομηθεί για να λειτουργεί σε ακραίες πιέσεις απορριθμίζεται όταν αυτή η πίεση μειώνεται. Το ζώο, κυριολεκτικά, δεν μπορεί να ζήσει έξω από την παγίδα του. Αυτό σημαίνει ότι τα οικοσυστήματα των ωκεάνιων τάφρων είναι βιολογικά νησιά με την πλήρη έννοια της λέξης. Τα είδη που τα κατοικούν είναι πιο απομονωμένα από εκείνα οποιοδήποτε ωκεάνιου νησιού στην επιφάνεια. Δεν μπορούν να μεταναστεύσουν, δεν μπορούν να εξερευνήσουν, δεν μπορούν να διαφύγουν. Το περιβάλλον τους είναι η φυλακή τους και ο παράδεισός τους ταυτόχρονα. Αυτό που το καθιστά ακόμα πιο ενδιαφέρον από εξελικτική σκοπιά είναι ότι υπάρχουν πολλαπλές ωκεάνιες τάφροι στον κόσμο. Η καθεμία με τις δικές της ιδιαίτερες συνθήκες βάθους, θερμοκρασίας, χημείας του νερού και διαθεσιμότητας θρεπτικών συστατικών. Μία συγκριτική μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Limnology and Oceanography το 2019 διαπίστωσε ότι η σύνθεση των ειδών αμφίποδων στην τάφρο των Μαριανών ήταν σημαντικά διαφορετική από εκείνη στην τάφρο Σκέρμαντεκ. Αν και οι δύο ξεπερνούν τα 10.000 μέτρα βάθος και βρίσκονται στον Ειρηνικό. Οι πληθυσμοί είχαν εξελιχθεί ανεξάρτητα για αρκετό χρόνο ώστε να διαφοροποιηθούν. Οι τάφροι είναι φυσικά εργαστήρια ταχείας εξέλιξης υπό ακραίες συνθήκες. Κάθε τάφρος είναι ένα διαφορετικό πείραμα. Και κοιτάμε μέσα από το μικροσκόπιο εδώ και μόλις δεκαετίες. Το 2019, το πρόγραμμα Nippon Foundation Gebko Seabed 2030 ανακοίνωσε έναν φιλόδοξο στόχο, την πλήρη χαρτογράφηση του ωκεάνιου πυθμένα με ανάλυση επαρκή για τη διάκριση χαρακτηριστικών μικρότερων από 1 χιλιόμετρο σε διάμετρο μέχρι το έτος 2030. Εκείνη τη στιγμή, λιγότερο από το 20% του ωκεάνιου πυθμένα είχε χαρτογραφηθεί με αυτή την ανάλυση. Για σύγκριση, η επιφάνεια του Άρη είναι χαρτογραφημένη με ανάλυση 6 μέτρων. Η σελήνη στο επίπεδο των 7 μέτρων. Ο βυθός του ωκεανού, αυτός που καλύπτει το 65% της επιφάνειας του πλανήτη που κατοικούμε, όχι. Αυτό έχει άμεσες πρακτικές συνέπειες. Το 2021, μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Scientific Reports υπολόγισε ότι θα μπορούσαν να υπάρχουν μεταξύ 22 και 100.000 αχαρτογράφητων υποθαλάσσιων ωραίων στον παγκόσμιο ωκεανό. Βουνά, γεωλογικές δομές ύψους χιλιομέτρων, χωρίς ταυτοποίηση, χωρίς όνομα, χωρίς να γνωρίζουμε αν έχουν οικοσυστήματα πάνω τους. Το 2023, κατά τη διάρκεια μιας αποστολής χαρτογράφησης που χρηματοδοτήθηκε από το Ινστιτούτο Ωκεάνιων Επιστημών Σμιτ, μια ομάδα που εργαζόταν ανοιχτά των ακτών της Χιλής ανακάλυψε σε 4 ημέρες 5 νέα υποθαλάσσια όρη και ένα νέο είδος κοραλιού βαθαίων υδάτων, εκτός από δεκάδες μη ταυτοποιημένους οργανισμούς.
14 ημέρες. 5 αχαρτογράφητα βουνά. Ένα νέο είδος κοραλιού στην πρώτη σοβαρή προσπάθεια να κοιτάξουμε σε αυτή τη συγκεκριμένη περιοχή του ωκεανού. Αυτά δεν είναι ανομαλίες. Είναι ο κανονικός ρυθμός ανακάλυψης στον βαθύ ωκεανό, όταν κάποιος μπαίνει στον κόπο να πάει να κοιτάξει. Υπάρχει μια εκτίμηση που δημοσιεύτηκε από τον Φρεντ Γκράσλε και την Νάνσι Μάκιολεκ του Ινστιτούτου Θαλάσσιων Επιστημών του Πανεπιστημίου Ρούτγκερς τη δεκαετία του 90, ότι ο πυθμένας του βαθέως ωκεανού θα μπορούσε να φιλοξενεί έως και 10 εκατομμύρια είδη. Η αρχική εκτίμηση πριν από την προσαρμογή της προς τα κάτω ήταν 30 εκατομμύρια. Ο συνολικός αριθμός των ειδών του βαθέως ωκεανού που περιγράφονται σήμερα από την επιστήμη είναι περίπου 40.000. Εάν οι πιο συντηρητικές εκτιμήσεις είναι σωστές, έχουμε περιγράψει λιγότερο από το 1% αυτού που υπάρχει. Όχι στο μακρινό παρελθόν της Γης, όχι σε μακρινούς πλανήτες, στον βυθό του ωκεανού. Τώρα, περιμένοντας, φτάσαμε στο τέλος αυτής της καθόδου. 11 εικονικά χιλιόμετρα. Και υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω. Όχι ως επιστημονικό δεδομένο, αλλά ως προοπτική. Η άβυσσος του Challenger υπάρχει στον πλανήτη σου εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Έχει ζωή εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Αυτή η ζωή δεν έχει δει ποτέ το φως του ήλιου. Δεν χρειάστηκε ποτέ τον ήλιο. Έχει λύσει το πρόβλημα της ύπαρξης με έναν τρόπο τόσο διαφορετικό από τον δικό μας, που αν την βρίσκαμε σε άλλον πλανήτη, θα την αναγνωρίζαμε ως εξωγήινη χωρίς δισταγμό. Κι όμως είναι εδώ, χιλιόμετρα κάτω από τα πόδια μας, στον ίδιο πλανήτη όπου ζούμε. Αυτό λέει κάτι για τα όρια των γνωστικών μας χαρτών. Έχουμε μια τάση, ως είδος, να συγχέουμε το μη εξερευνημένο με το άδειο. Να συγχέουμε το μη ειδωμένο με το μη υπάρχον. Η αζωική θεωρία του Forbes δεν ήταν μια ιστορική εκτροπή. Ήταν ένα σύμπτωμα κάποιου βαθύτερου πράγματος στον τρόπο με τον οποίο επεξεργαζόμαστε το άγνωστο. Το γεμίζουμε με το τίποτα ή το γεμίζουμε με τέρατα, γιατί και οι δύο επιλογές είναι πιο διαχειρίσιμες από την αλήθεια, που είναι ότι είναι γεμάτο από κάτι που ακόμα δεν καταλαβαίνουμε. Το ψάρι σαλιγκάρι δεν γνωρίζει ότι είναι εξαιρετικό. Τα ξενοφιοφόρα δεν γνωρίζουν ότι είναι αρχιτέκτονες του πιο αφιλόξενου οικοσυστήματος της Γης. Τα βακτήρια που τρώνε βράχο στον πυθμένα της τάφρου εδώ και εκατομμύρια χρόνια δεν έχουν την παραμικρή ιδέα ότι οι μεταβολισμοί τους είναι το κλειδί για να καταλάβουμε αν είμαστε μόνοι στο σύμπαν. Μόνο εμείς το γνωρίζουμε αυτό. Μόνο εμείς έχουμε την ικανότητα να κάνουμε αυτή την ερώτηση. Και αυτό ίσως είναι το πιο παράξενο και το πιο θαυμάσιο από όλη αυτή την ιστορία. Ο βυθός του ωκεανού μας υπενθυμίζει ότι ο πλανήτης στον οποίο ζούμε είναι μεγαλύτερος, πιο περίπλοκος και πιο ζωντανός από όσο μας επιτρέπει να αντιληφθούμε η καθημερινή μας εμπειρία. Ότι κάτω από κάθε ωκεανό υπάρχει μια ιστορία που δεν έχουμε τελειώσει να διαβάζουμε και ότι κάθε φορά που στέλνουμε ένα υποβρύχιο να κοιτάξει σε μια γωνιά που κανείς δεν είχε κοιτάξει πριν, βρίσκουμε κάτι. Όχι τέρατα, όχι κενό, κάτι ζωντανό που βρήκε έναν τρόπο. Και αν η ζωή βρήκε έναν τρόπο στο πιο σκοτεινό, πιο κρύο, πιο συνθλιπτικό σημείο του πλανήτη, πού αλλού θα μπορούσε να τον έχει βρει? Σε πιο παγωμένο φεγγάρι, σε πιο υπόγειο ωκεανό, πιο μακρινού πλανήτη, χρησιμοποιώντας ποια ενέργεια που ακόμα δεν έχουμε φανταστεί. Η άβυσσος του Challenger δεν είναι το τέλος τίποτα. Είναι η αρχή μιας ερώτησης που δεν έχει απάντηση ακόμα. Και αυτό για μένα είναι το πιο συναρπαστικό που μπορώ να σου διηγηθώ. Εάν έφτασες μέχρι εδώ, γνωρίζεις ήδη περισσότερα για το βαθύτερο μέρος της Γης από το 99% των ανθρώπων στον κόσμο. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω κάτι πριν φύγεις. Ποιο από όλα όσα είδες σήμερα σου φαίνεται πιο απίστευτο? Το ψάρι που έγινε νερό για να επιβιώσει? Τα βακτήρια που τρώνε βράχο εδώ και εκατομμύρια χρόνια? Το πλαστικό που έφτασε στον πυθμένα πριν από εμάς? Πες μου στα σχόλια. Με ενδιαφέρει πραγματικά να μάθω ποια ήταν η στιγμή που σκέφτηκες «Αυτό δεν μπορεί να είναι αληθινό». Και αν θέλεις να συνεχίσεις να πέφτεις προς μέρη όπου η πραγματικότητα γίνεται παράξενη, το επόμενο βίντεο σε περιμένει ακριβώς εκεί.